Είμαι πολύ αγωμένος, φίλε. Τι έπατε, βρε. Έχω ένα σπίτι. Ναι. Και δεν ξέρω τι να το κάνω, να το νοικιάσω, να το πουλήσω. Πούλα το. Δεν επιστρέφω με κανέναν, δεν ξέρω κάποιον. Σου έχω τη λύση εγώ. Ορίστε. Home Target. Home Target. Είναι κάτι φίλοι μου, εξαιρετικά παιδιά. Πήγε κάτι δικούς μου τις προάλλες, πουλήσανε ένα σπίτι. Κάποιοι άλλοι τις προ-προάλλες νοικιάσανε ένα άλλο σπίτι. Είναι εκπληκτική και τίμη. Και πού είναι αυτό το Home Target? Εδώ πιο κάτω. Παπάθη 96. Το μεσητικό γραφείο Home Target σας προσφέρει ολοκληρωμένες μεσητικές υπηρεσίες γρήγορα, αξιόπιστα, εύκολα και υπεύθυνα. Το γραφείο μας αναλαμβάνει υπεύθυνα την ενοικίαση, την πώληση, τη διακόσμηση ή ακόμα και την ανακαίνιση της οικίας σας. Μπορούμε να καλύψουμε γρήγορα κάθε οικιστική ή επενδυτική ανάγκη σας. Πρωτοπόροι στο χώρο μας και κατάλληλα οργανωμένοι, αναλαμβάνουμε με πλήρη διαχείριση το ακίνητό σας, έτσι ώστε να μην σας απασχολεί η ίσπραξη του ενοικίου. Θα μας βρείτε στην οδό Παπάθη 96, στην Κάτω Τούμπα, ή στο τηλέφωνο 2310-937-935 και 690-9366-002 ή και στη σελίδα μας στο ίντερνετ www.hometarget.gr. Μεσητικό γραφείο Home Target. Στόχος μας, το σπίτι σας. Το φαΐ είναι μια από τις τελευταίες απολαύσεις του νεοέλληνα. Το καλό φαΐ είναι προνόμιο των λίγων αλλά και των ψαγμένων. Όταν συνοδεύεται και με ποτό από θεσσαλικά αμπέλια, τότε η απόλαυση γίνεται πολυτέλεια. Και όταν η πολυτέλεια συναντά την ποσότητα στις μερίδες και τις τιμές κατανόηση, τότε μιλάμε για το γευστικό στέκι που ψάχναμε καιρό. Φαρσαλιλός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Κάθε μέρα και διαφορετικοί μεζέδες, με ό,τι κρεατικό μπορείς να φανταστείς, με τόπια κρέατα από τη Θεσσαλία. Με πρόβιο θεσσαλικό σουβλάκι και παϊδάκι. Όσο για τον τσίπουρο μεζέ, σερβίρεται με τον παραδοσιακό θεσσαλικό τρόπο. Κάθε μέρα με διαφορετικές φρέσκες λιχουδιές, σε μεγάλο πιάτο και κάθε μέρα με διαφορετικό κατάλογο. Χώρος για κοινωνικές εκδηλώσεις, με πάρκο 5 στρεμάτων και παιδική χαρά. Στο Τριάδι, ό,τι φας δεν θα το ξεχάσεις και με ό,τι πιείς θα τα χάσεις. Φαρσαλινός στο Τριάδι, για μερακλίδες. Εραπτό.gr. Εραπτό.gr. Έχασες κάποια τηλεοπτική ή ραδιοφωνική εκπομπή και θες να την ακούσεις οποιαδήποτε στιγμή στο εραπτό.gr. Εγώ χρησιμοποιώ και το ραδιόφωνο.gr έτσι ώστε να ακούω όλα τα ελληνικά ραδιόφωνα και τα αθλητικά και τα μη αθλητικά. Και είναι μια πολύ καλή ιστορία για όποιον θέλει να ενημερωθεί να μπει. Εγώ μπαίνω και ενημερώνομαι. Ραδιόφωνο.gr. Πολύ καλό. Της κακομοίρας με τον Κωστή Ραπτόπουλο. Καλώς τη δόξα της ηλικίας μου. Και τον Γρηγόρη Κόκκινο. Έτσι κάνεις την προστόπιση πιστέρα μου, το περβάνα μου, κουκουνάρα μου, το. Της κακομοίρας στο αθλητικό Μετρόπολης. Μικρό, μικρό του μύρου κάματου. Μικρό του μύρου κάματου κι η κάψα μου μιγάλη. Λέω λιμιά να πάντευτο, μα πιο καλά σαν του σκυπτώ. Μα πιο καλά σαν του σκυπτώ του αναβάλω πάλι. Τα λιρά, τα λιρά, τα λιρά μόνο έντικα. Τα λιρά μόνο έντικα, μη τις κρατήσεις δέκα. Δεν φτάνουν για πάρτι μου κι θέλουν κι γυναίκα. Δεν φτάνουν για πάρτι μου κι θέλουν κι γυναίκα. Όχι, θέλουν κι γυναίκα. Καλησπέρα, καλησπέρα, καλησπέρα. Ουάου! Είμαι στη δυσάρεστη θέση να σας πω ότι ξεκινάω εγώ την εκπομπή, γιατί πάντα ξεκινάει ο Γρηγόρης. Κάποιο τεχνικό πρόβλημα στο αυτοκίνητο, δεν είναι τίποτα σοβαρό. Όσον δεν κάνουμε σέρβις στο αυτοκίνητο, αυτό το χαρακτηριστικό το έχουν δύο άνθρωποι. Του συναφιού μου, ρε παιδί μου. Ένας είναι ο Αλέφαντος και ο άλλος είναι ο Κόκκινος. Και οι δύο έχουν το ίδιο αυτοκίνητο, σε Ιτσέντο. Ξοδεύτηκαν και οι δύο.
Λοιπόν, και οι δύο πάνε στο Μάστορα μόνο όταν χαλάσει το αυτοκίνητο. Δηλαδή είναι χαρακτηριστικό. Δηλαδή, δεν πάει σέρβις, λάδια αυτά ποτέ, χαλάει το αυτοκίνητο και κάποια στιγμή το πάνε στο γιατρό. Είναι σαν τον άνθρωπο το αυτοκίνητο. Άμα δεν το κάνει σέρβις, άμα δεν πάει στο γιατρό, άμα δεν κάνει το, πώς είναι αυτό, το check-up κτλ. Κάποια στιγμή ξαφνικά θα σου πούνε εδώ έπρεπε να έρθεις νωρίτερα. Έτσι είναι και το αυτοκίνητο, αλλά δεν έχουμε κάτι σοβαρό. Ένα είναι αυτό. Το άλλο είναι ότι πρέπει να πω εγώ τους χορηγούς. Είναι ένα θαυμάσιο, ένα πολύ έτσι γοητευτικό κομμάτι της εκπομπής. Θες να βρεις αυθεντικά προϊόντα του ΠΑΟΚ από την μπουτίκ του γηπέδου σε αποκλειστική έκπτωση, τότε μπες στο goldball.gr. Ο διευθυντής του Goldball είναι φίλος μου και το λέω με στόμφο. Λοιπόν, βρες επίσημη παιδική φανέλα ΠΑΟΚ, αλλά και τσάντα γυμναστηρίου με σχήμα μπάλας. Με έκπτωση έως 40% παρακαλώ. Είναι η Black Friday της μπουτίκ του ΠΑΟΚ. Αυθεντικά προϊόντα ΠΑΟΚ από την μπουτίκ του γηπέδου της Τούμπας σε τιμές που δεν θα βρεις αλλού. Αυτό είναι αλήθεια. Αποκλειστικά στο goldmall.gr. Ισχύει μέχρι εξάντληση των αποθεμάτων και πιστέψε με, τα αποθέματα είναι πολλά. Χατζηγεωργίου είναι εδώ. Γουλιώνη πρέπει να ήταν έξω από ό,τι πήρε το μάτι μου. Πίσω ποιος είναι, ο Λευτέρης. Μάλιστα, ο Χατζηπαντελίδης. Δεν σας ακούω. Ο Καζαμπάκας είναι, μπήκε από μπροστά πίσω στην πιστοφυλακή. Λοιπόν, τι άλλο έχει εδώ, τι χορηγούς έχει εδώ. Έχει αρκετούς καλούς χορηγούς, φοβερούς, τρομερούς, όπως είναι τα Μπαμπάτσικα, ο φίλος μου ο Σάκης. Είναι η δικιά μου χορηγία, ο Σάκης. Να ξέρετε, είναι δικός μου φίλος. Από εκεί τον γνώρισε ο Κόκκινος και καλόφαγε, καλό ήπιε, στρώθηκε, έφαγε καλά, τα μάγουλα του πρίστηκαν γιατί έφαγε Μπαμπάτσικα. Λοιπόν, με 12,99 ένα κλαμπ σάντουιτς, μία λιμανέζικη πίτα γίγας 30 cm, τρία φράτα πιτάκια Ανατολής με γύρο χοιρινό οικοτόπουλο και δώρο μία πέψη 1,5 λίτρο. Και όλα αυτά 12,99 ευρώ. Δηλαδή τρώει μια οικογένεια τετραμελής με 12,99 ευρώ και πίνει και την Coca-Cola, μάλλον Pepsi Cola, γιατί ο Θανάσης, ο Σάκης δουλεύει την Pepsi. Λοιπόν, πού είναι τα Μπαμπάτσικα. Λοιπόν, είναι μια εκκλησία εκεί των Αγίων Πάντων, όπως πηγαίνεις, θα πούμε, από το Ιντούμπα προς το κέντρο, στρίβεις δεξιά, στα 300-400 μέτρα στο δεξί σου χέρι θα τη συναντήσεις. Ένα θαυμάσιο μαγαζί, πολύ καλές σαλάτες, εκτός από καλό κρεατικό. Εγώ τρώω πολύ λουκάνικο εκεί, Φραγκφούρτης ωραίο, πιτούλα κτλ. Ανάλατο βέβαια εγώ. Εντάξει, περνάω καλά και λέμε και τα ανέκδοτά μας, λέμε και τα καθημερινά μας με τον φίλο μου το Σάκη. Αυτός έχει τα Μπαμπάτσικα και είναι προσωπικός μου φίλος και ένας καλός, πολύ καλός επιχειρηματίας. Αγωνιστής πραγματικά, πώς λέμε, αγωνιστής της ζωής, αυτός είναι αγωνιστής. Λοιπόν, έχω πετρωτό. Γιατί μου λέει εδώ το 251 πετρωτός. Μην μου στέλνετε τέτοια. Ορίστε. Α, στην προηγούμενη εκπομπή, σβήστε το από το διάολο αυτό εδώ πέρα. Κάτσε το σβήσω εδώ πέρα. Πετρωτός τώρα που είναι. Ετοιμάζεται να πάει στην Αγγλία. Να δει το Chelsea PAOK. Τι να πάτε να κάνετε στην Chelsea, λέω εγώ. Και ακούω τώρα τις προηγούμενες εκπομπές, ακούω τις απόψεις. Να η Chelsea λέει μπορεί να είναι με μείον παίκτες γιατί δεν ενδιαφέρει το πρωτάθλημα. Εσάς τι σας ενδιαφέρει, η Ευρώπη, δηλαδή η Chelsea η οποία θέλει να το κατακτήσει κιόλας. Εντάξει, δεν καίγεται κιόλας για να σου πω την άλλη, αλλά γιατί να μην το πάρει κιόλας. Εσείς μπορείτε να πάτε και να πάρετε τελικό, να πάτε στο πώς θέλουν, Europa League. Πού να πάτε, γιατί ποιος πήγε στην Ελλάδα, πήγε ο Ολυμπιακός ο Φλώρος. Πήγε ο Παναθηναϊκός, πήγε μια φορά το 71 και μια το 96, αξιόλογες πορείες, φοβερές, αλλά πήγε, έστω μια φορά πήγε. Πήγε στον τελικό και μια στον ημιτελικό του, Champions League. Δεν είναι λίγο. Οι άλλοι τι κάνατε. Τι κάνατε στην Ευρώπη όλοι οι άλλοι. Θα έρθείτε τώρα να με πείτε, εγώ πήγα και έπαιξα με την Bayern και έχασα στα πέναλτι. Έχασες. Προκρίθηκες. Πήγες στους 16, πήγες στους 8, πήγες στους 4. Όχι. Εσύ τι είσαι η ΑΕΚ, μέχρι που πήγες εσύ η ΑΕΚ, πήγες μέχρι τα ημιτελικά του ΕΦΑ το 77 εκεί με τον Χριστίδη που έπιανε τα μπέναλτι. Πολύ ωραία. Πήγες παρακάτω πουθενά, έπαιξες Champions League, έπαιξες. Πού πήγες στο Champions League, πότε δεν έχεις πάρει. Πήγες με τη Γιουβέντους ημιτελικά UEFA, είναι σημαντικό. Εντάξει, από εκεί και πέρα τι έκανες στην Ευρώπη, πήγες κανένα τελικό, όχι. Εσύ τι είσαι Ολυμπιακός, εσύ είσαι μούφας να πούμε. Εσύ είσαι μούφας. Εσύ είσαι εδώ να παίρνεις τα πρωταθλήματα, να πούμε, να παίρνεις τα λεφτά. Και από εκεί και πέρα πουλάς το Σάμαρι και τους άλλους τους, τους μέτρους και οικονομάς. Καλά κάνεις και οικονομάς. Σι τι είσαι, ΠΑΟΚ. Σι τι έχεις κάνει, παίζεις στην Ευρώπη και πας στους 16 το πολύ. Μεγάλη δουλειά κάνεις. Εδώ κάτι κολομάδες, κάτι κολοπόλεις. Κολοπόλεις εννοώ μικρές. Μην το παρεξηγείτε καμιά φορά. Μην λέτε ότι λέω κακά πράγματα, κακά γλώγια. Φτάνουμε 100.000 κατοίκους, δηλαδή μια καβάλα και μισή σέρες. Και πάνε και παίρνουν τελικούς και πάνε και παίρνουν και UEFA και
τραβάνε και στο Champions League, κάτι Κοπεχάγιας, κάτι Klein Mind, κάτι δηλαδή, όλος ο εύωσμος μισή Κοπεχάγη να πούμε. Τέλος πάντων, άστε το παραμύθι τώρα με την Chelsea. Δεν είστε για Chelsea τώρα, δεν είστε για UEFA. Η συμβουλή δική μου είναι η εξής. Πάτε εκεί πέρα και εσείς με τους αναπληρωματικούς, βάλτε τον Κίτσου εκεί να πει ότι έπαιξε με την Chelsea, μιας και θα τον διώξετε τον Ανθρωπάκο. Βάλτε εκεί κανένα Τόσκα εκεί πέρα. Ο Βιερίνια λέει θα θέλει να παίξει λέει με την Chelsea. Γιατί είναι Βιερίνια θες να παίξει εσύ με την Chelsea. Στα 33 τι να κάνεις, με την Chelsea σε θέλω εγώ. Τους ακούς μιλάνε, τα λένε, τα πιστεύουν κιόλας. Λέει τρελαίνεται λέει ο Βιερίνια, θέλει να παίξει με την Chelsea. Γιατί να παίξεις με την Chelsea Βιερίνια. Σε θέλω εγώ με την Chelsea. Εγώ σε θέλω στη Λαμία. Να μου κάνεις 4-5 κούρσες, να τραβήξεις κανένα σούτ με το ανάποδα, κολλήσεις το γάμα, κερδίσω ένα 0 τον Χάβο να πούμε, ο οποίος θα μου παίξει 5-4-1 ή θα μου στηθεί εκεί πέρα με το πούλμα του Ζορμπίδη εκεί πίσω και θα μπορώ να περάσω μια πάσα γιατί Χάβ δεν έχω. Δηλαδή, σε ποιο μάτς είναι πολύτιμος για παράδειγμα ο Βιερίνια, με τη Λαμία ή είναι πολύτιμος να πούμε στο παιχνίδι με την Τζέλσι. Δηλαδή, άμα κάνουμε κριτική, να κάνουμε κριτική. Τι να σε κάνω, ρε Βιερίνια, εγώ. Να λες ότι έπαιξες με την Τζέλσι στη Σέλ στο γήπεδο. Και τι έγινε, έφερες και ένα-ένα. Άντε και προχώρησε, σου λέω εγώ, πού θα πας. Άντε και την περνάς. Κερδίζεις την Τζέλσι. Βάζει η Τζέλσι το σχολικό λεωφορείο του Τερλίκα, να πούμε, την καραμελίτσα. Όπως ήρθε η Τότεναμ εδώ πέρα με το σχολικό. Παίξαμε, λέει, με την Τότεναμ. Με την τρίτη ομάδα της Τότεναμ παίξανε. Παίξαμε, λέει, με την Τότεναμ. Προκριθήκαμε με την Τότεναμ. Είχε εκεί τον άλλο τον Γουρουνομούρη, τον προπονητή. Η Τότεναμ είχε βάλει τους αναπληρωματικούς. Μεγάλη πρόκριση είναι, δεν λέω. Αλλά πού πήγες που πέρασες την Τότεναμ. Πού πήγες. Η άλωση της Τότεναμ θα μου λες. Τι αν μου λες. Η άλωση του Χάιμπουρι. Καλά είναι αυτά. Ωραία είναι αυτά. Αλλά και ο άλλος μπορεί να έρθει με τον Ιωλικό που ήρθε ο Μανούσος να σου βάλει 3 γκολ και να πει έβαλα 3 γκολ μέσα στην Τούμπα. Και να λέει στα εγγόνια του έβαλα 3 γκολ ο Ιωλικός. Με ποιον, η Καλονή που είχε έρθει. Και τι έγινε, τα έβαλε, συγχαρητήρια, είναι καλό αυτό. Πού έφτασες δηλαδή. Δεν έχει σχέση αυτό ο προορισμός, το ταξίδι. Βγάζουν και κάτι φιλοσοφίες οι παοξίδες από εκεί οποίου, που αρχίζουν τις γουρουνιές να μου και τα λοιπά, του παίζουν και φιλόσοφοι. Τι φιλόσοφοι ρε. Ο Πάοκ πρέπει να πάει στη Τσέλσι να κάνει 3-4 αλλαγές, να βάλει μέσα. Το Ζάμπα και τον Πόστο Μπέλκα και τον Λιμιό. Ποιος θέλει να πουλήσει. Ποιος θέλει να πουλήσει. Θέλει να πουλήσει το Ζάμπα μέσα. Τι θέλει να πουλήσει, να βγάλει στη βιτρίνα το Λιμιό. Το Λιμιό. Θέλει να βγάλει, ξέρω εγώ. Θέλει να βγάλει τον Πρίγιοβιτς να τον πουλήσει. Όχι. Ο Πρίγιοβιτς είναι εδώ, την έχει αράξει. Μια χαρά ο καλύτερος πρωταθλήματα ιστορίας. Δεν θέλει η γυναίκα να πάει στην Κίνα. Στην Αγγλία δεν τον παίρνουν και τα λοιπά. Πεδαράς, ωραίος. Βάλ τον Ακόμπ μέσα εκεί. Βάλ τον Ακόμπ. Ο Ακόμπ είναι 20 χρονών. Ο Λιμιός είναι 21 χρονών. Ο Πέλκας μπορεί να κάνει μια καλή εμφανισάρα εκεί μέσα, πετάξει ένα γκολ μέσα στην Τζέλσι και αν τον πουλήσει 15 εκατομμύρια. Τον Πέλκα λοιπόν θα βάλεις. Ποιος άλλος παίζει εκεί. Ουάρντα. Θες να πουλήσει τον Ουάρντα. Θες να πουλήσει τον Ουάρντα να φάνει. Βάλ τον Ουάρντα. Εδώ σε αυτό το μας βάζει τώρα. Το Βιερίνια τι να τον βάλεις ρε τρόμπα Μαρίνα εκεί πέρα μέσα. Τι να τον βάλεις ρε κουρουμπαγλά να πούμε τον. Τι να το βάλει το Βιερίνια εκεί 33 χρονών να πούμε εκεί πέρα μέσα. Το Βιερίνια λοιπόν θα τον κρατήσει φρεσκαδούρα, θα του κάνει μασά στι γάμπε, να τον έχει εκεί στην. Πώ τη λέει στη Λαμία εκεί πέρα, στη Βρωμιάρα τη Λαμία που είναι με τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ και θα σε κάνουν κόντρα, σε κόψουν πόντο βλάκα ΠΑΟΚ που θε να μου παίξει στην Τσέλσι. Και να πα στη Τσέλσι να χάσει 2-1 και να φέρει μετά 0-0 με τη Λαμία σε περάσει. Θα πάει στους μείον 4 ο Ολυμπιακός και η αιμορροίδα μετά να πονάει από κάτω. Έτσι είναι τα σωστά τα γράμματα και εγώ έτσι τα λέω τα γράμματα κύριε Χατζηγεωργίου. Όσο περνάει ο καιρός κάνουμε καλύτερες εκπομπές μαζί οι δυο μας. Το γουρούνι πήγε και άφησε το αυτοκίνητο να πούμε χωρίς σέρβις. Χάθε το αυτοκίνητο, βέβαια θα χαλάσει το αυτοκίνητο. Βέβαια θα χαλάσει το αυτοκίνητο. Εμένα χάλασε ο σβέρκος μου, με έλεγε ο ανατάκτης. Ο ανατάκτης, ο Σταύρος. Θα άρχισε μια φορά το δίμηνο να σε πατάω εκεί πέρα να σου ανοίγω τη δίωδο της σκύλης. Ναι, καλά, καλά τον έλεγα. Παίζα box. Box θέλεις, ρε Φλόρε, αυτό που λέει. Θες box. Κάτσε τώρα με τις τρεις σκύλες να σε πατάνε οι γουρουνάδες από πάνω το σβέρκο και να κάνεις τις μαγκές. Φλόρε. Μουσική χολή. Μια και είμαι μόνος μου σήμερα μέχρι να δει το βόδι, ας κράξω και τον εαυτό μου. Πώς θα γίνει. Κράζω και τον εαυτό μου. Με λέει κράξει τον εαυτό σου για τον κουλούρι. Κράζω τον εαυτό μου για τον κουλούρι. Φυσικά. Κουλούρης με εκθέτει ανεπανόρθωτα. Όχι λέει ο άλλος για να πει ότι ο κουλούρης δεν είναι καλός, βάζει τα γκολ λέει πρώτη επαφή. Πες λέει αυτό. Όχι λέω δεν το λέω αυτό. Γιατί και σε πρώτη επαφή και σε rebound να βάλει γκολ ο οποιοσδήποτε κουλούρης πρέπει να έχει τα πρώτα 5 μέτρα. Πρέπει να έχει την έκρηξη. Αν είναι ανέκρηκτος θα τον προλάβει ο στόπερ
θα τον προλάβουν οι Δελιζίσιδες, θα τον προλάβουν οι Βελέθιδες, θα τον προλάβουν να πούμε οι Καρασαλίδιδες, θα τον προλάβουν ξέρω εγώ οι Βουκοτίτσες, πώς το λένε και οι Σισέδες, και δεν θα μπορέσει ο Κουλούρης να το κάνει. Εφόσον λοιπόν ο Κουλούρης δουλεύει, πρέπει να του πλέξουμε το εγκόμιο. Βέβαια αρκούδα είναι. Βέβαια ξέρω εγώ τσαπατσούλα είναι. Αλλά δουλεύει. Και όποιος δουλεύει πάει μπροστά. 9.55 καιρό μήνυμα 54.340. Τώρα που θα βγει και το βόδι να πούμε Facebook, πώς τα λένε αυτά, θα το βάλετε εκεί πέρα. Άρα λοιπόν καταλήγουμε. Μιας και γίνονται κουβέντες διάφορες. Είπαν σήμερα πολλά πράγματα. Είπαν για την Τούμπα και την Εθνική. Βγήκε ο Βέλιος να πει για το γιο, ο οποίος γιος προετοιμάζεται να γυρίσει πίσω στην Ελλάδα σε κανένα Ολυμπιακό. Μυρίζομαι. Μυρίζομαι. Είναι το Chelsea PAOK. Είναι το ότι δικαιωθήκαμε για το Μυροφορίδη. Ο Θεοδωρίδης τώρα θα είναι αυτός εκεί όπου θα γίνονται οι ομορφιές. Και είναι και επίσης αυτό εδώ το γεγονός που είπε και ο Μπούζος προηγουμένως και ανακατεύεται από χθες προχθές όλη η ιστορία. Να πάρουμε παίκτες από την άλλη. Ποιους παίκτες να πάρουμε, κανένα να μην πάρετε. Τελειώνω με την Τζέλσι. Τελειώνω με την Τζέλσι. Αφού πρώτα πω ένα για το φίλο μου τον Μπετκανίτσα, κλειδαριές και κλειδιά ασφαλείας. Εγώ άνοιξα το κουμπαράι προχθές. Έδωσα τα ψηλά στο Μασούτη να πούμε, πήρα τα. Ναι, το λέω, άνοιξε ρε Πετκανίτσα, μην πάω τώρα στην Eurobank και πλακωθώ με κανένα ταμείο εκεί πέρα, στις κατραπακές εκεί πέρα και γίνουμε ρεζίλοι στην ηλικία μας. Πήγαμε, το άνοιξε να πούμε. Εντάξει, κλειδώθηκες έξω από το σπίτι, Πετκανίτσας εδώ. Είναι τα μάξι σου να πούμε με τις ηλεκτρομαγνητικές, ξέρω εγώ και τα λοιπά, εκεί θα πας. Έχασες τα κλειδιά του αυτοκίνητου, μη στεναχωριέσαι. Έμεινες έξω από το σπίτι και θέλεις να σε ανοίξουν εύκολα, γρήγορα και πολύ οικονομικά. Δελφών 101 και Μάρκου Μπότσερ η γωνία. Δεν μπορείς να πας μέχρι εκεί να το δεις γιατί είναι και Πέδρος 2 μέτρα και προσπαθεί η μάνα να τον παντρέψει. Αλλά αυτός είναι αγέροχος να πούμε και λέει: εγώ είμαι Διονύσης Παπαγιαννόπουλος. Θα πεθάνω πάνω στο κρεβάτι μου, πάνω στο σεξ. Έτσι πέθανε ο Διονύσης. Λοιπόν, πες τηλέφωνο στο 85-27-27. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια, μπαταρίες για τηλεκοντρόλ, κλειδιά αυτοκινητού, mobilizer με τηλεχειρισμό. Ακόμα και όταν έχουν χαθεί, θα πας στον Πετκανίτσα, θα πεις ο Ραπτόπουλος με έστειλε. Σου κάνει και καλύτερη τιμή αν πεις Ραπτόπουλος. Εντάξει, μπορεί να μην χωνεύεις Ραπτόπουλο, εσύ να είσαι στεναχωρεμένος, ξέρω εγώ. Χθες κάναμε ένα γκάλωπ στο ραπτό.gr. Ποια ομάδα είναι αυτή η οποία ο Κωστής Ραπτόπουλος έχει κάνει την χειρότερη κριτική του? Είναι κακή εκτρεχής, πρέπει να φάει ξύλο, πρέπει να το δαγκώσουμε τα αυτιά κτλ. Ποια ομάδα λέτε να βγήκε πρώτη? Ποια ομάδα ήταν αυτή η οποία πιστεύουν ότι έχω κάνει εγώ τη χειρότερη κριτική? Εντάξει. Εδώ σε θέλω. Θα το πούμε αργότερα. Με 45. Με 46%. 46% η ομάδα της, του, πιανού. Θεσσαλονικιώτικη ομάδα, αθηναϊκή ομάδα, δεν ξέρουμε. Λοιπόν, αυτά με τον Πετκανίτσα, ποιος είναι τρομερός, δικός μου άνθρωπος, και ο δικός σας άνθρωπος, γιατί αφού είναι δικός μου άνθρωπος της διπλανής πόρτας, είναι ο κλειδαράς της διπλανής σας πόρτας. Και να πω επίσης και τελειώνω, ότι αν έχετε τα μάξι του παππού κληρονομήσει κανένα Audi 100 στάρι, να πούμε το 78, κανένα Opel Kadett, κανένα Opel Manta, καμιά Opel Ascona, κανένα, ξέρω εγώ, Nissan Sunny του 82, κανένα Nissan Cherry. Και δεν τραβάει, άλλο πρέπει να πεθάνει το αυτοκίνητο. Οριστική διαγραφή. Καλή στο 18.133, η αδερφή Κωνσταντινίδη 2 είναι. Με την πολυετή πείρα θα σας δώσει την καλύτερη λύση και στην καλύτερη τιμή. Εσύ μπροστά σας θα έχετε μόνο την άδεια κυκλοφορίας του αυτοκίνητου. Το σταυρώνετε, το φυλάτε και έχετε σε ένα λεπτό την οριστική διαγραφή του οχήματος. 18.133 και για τα ανταλλακτικά που χρειάζεστε. Συμπληρώνεις την ηλεκτρονική φόρμα www.listopartho.gr που θα βρεις στο site, και το site www.listopartho.gr που θα βρεις στο site για το ανταλλακτικό που σε ενδιαφέρει. Και φυσικά υπάρχουν και οι μηχανές αυτοκινήτων, γιατί τώρα με τη φτώχεια που έχει πέσει και τη λόρδα, παλιά είχε 80.000 είχε το αυτοκίνητο, 80.000 χιλιόμετρα, να το δώσουμε Κώστα, πολύ Νίκο μου, ναι Μέρη μου, να το δώσουμε το αυτοκίνητο 80.000 χιλιόμετρα. Τώρα έχει 280.000 χιλιόμετρα και θες μηχανή. Πας λοιπόν, τραβάς εκεί μια ωραία μηχανή, 150 ευρώ, την τοποθετεί ο Πετμεζάς με τον Τότη. Του λες, κοίταξε να δεις, επειδή μπορεί να είναι και λίγο δουλεμένη, κάντε μου και μια ανεκτυφιάρα να πούμε κτλ. Και με δίνεις κι άλλα τόσα να πούμε και έχεις καινούργια μηχανή 150%. Είδες πει ωραία που στα είπα τα γράμματα με τις μηχανές. Τη βάζεις, την πας στον Πετμεζά και την τακτοποιείς, την κάνεις μια ανακαίνιση να πούμε τη μηχανή. Και πας άλλες 140.000 χιλιόμετρα, αν το κουβούκλιο του αυτοκίνητου σου δεν έχει σαπίσει, να πούμε, να φαίνονται οι λακκούβες από κάτω. Γιατί πρέπει να προσέχουμε τα αυτοκίνητα και τις γρατζουνιές του και τις αυτές του και για τα τζίτζιλι μίτζιλι, να πούμε. Λοιπόν, άρα, πετάς μέσα, να πούμε, πετάς μέσα το Χατζερίδη, τον οποίο τον έχεις για πέταμα. Έχεις να πουλήσεις κανένα σέντερ μπακ.
Δηλαδή τι θες, να βάλεις το Βαρέλα και τον Κρέσπο και να έρθει αύριο ο μάνατζερ και να πει ότι έφερα 0-0 με την Τζέλσι. Ο Βαρέλα θέλει 2 εκατομμύρια ευρώ, ρε κορόιδα! Κορόιδα! Ας το Βαρέλα έξω. Βάλε να πούμε τον Χατζερίδη. Με τον Κρέσπο. Τι θες Βιερίνια να παίξεις, όχι αγόρι μου γλυκό, εγώ σε θέλω στη Λαμία. Ας παίξει ο Τόσκα από εκεί. Ας τον Τόσκα από εκεί να παίξει. Λοιπόν, Μάτος, ο Μάτος είναι απατεώνας ποδοσφαιριστής. Με σε εισαγωγικά το απατεώνας, δηλαδή έξυπνος. Σημαίνει θα κάνω εγώ 5 κούρσες στο πρώτο ημίχρονο και 5 στο άλλο. Και όχι 20 στο ένα και 30 στο άλλο, γιατί θέλω να κρατήσω μόνος μου δυνάμεις για τη Λαμία. Βάλ το Βέρμπλουμ, τον Φλόρο εκεί, τον Αγριόφλωρο. Να δούμε πόσα πίδια πιάνει ο Σάκος, ο Χάφο, ο Βέρμπλουμ κτλ. Πέτα και τον Κάνιας μέσα που δεν τον γουστάρεις και θες να τον εκθέσεις κτλ. Και από εκεί και μπροστά, δηλαδή. Αυτούς που δεν γουστάρεις τους βάζεις άμυνα και αυτούς που θες να τους πουλήσεις τους βάζεις στην επίθεση. Μάθημα θα σε κάνω. Ακπομπ, Πέλκας, Ουάρντα, Ζαμπά. Θες Λιμιό, Ζαμπά, Πέλκα και Ακπομπ. Δεν το βάζεις το ψηλό εκεί. Ψηλέ θα του πεις, θες να παίξεις η Τζέλσι. Όχι αγόρι μου, θα κάνεις μασάζ. Θα κάνεις μασάζ γάμπα να πούμε, θα κάνεις μασάζ ομοπλάτη, θα κάνεις μασάζ να πούμε δικέφαλο τρικέφαλο και θα πετάξεις δυο γκολ εκεί τον Χάβο με το ηλίθιο βλέμμα να πούμε του τσαρούχα του ηθοποιού. Γιατί εγώ τη Λαμία είναι ντέρμπι κορυφής για μένα. Τη Λαμία θέλω. Άστε τώρα χωριά τα ρέι με τα νύχια τα μαύρα τα άπλυτα που με θέλετε και Λονδίνο. Θα πάτε με τις κάλτσες τις άπλυτες εκεί πέρα Λονδίνο. Άντε να χαθείτε από εκεί πέρα. Το μάτσι είναι η Λαμία. Το μάτσι είναι η Λαμία. Το μάτς είναι η Λαμία, τρεις φορές το λέω για να το καταλάβετε. Στην Τσέλσι θα πάει ο Κουλιανός. Για να πάει κάτι ρε Κουλιανέ στην Τσέλσι. Θα μπει σε κανένα σασέρ μέσα όπως μπήκε κάτι άλλο. Θα σε προστατεύσω και ήταν τα γκομενάκια επάνω και πήγαν και κάτι κριτική. Κριτική έξω από την Κρήτη κότες. Τους λέω τους κριτικούς στα βουβάλια Ουγγαρέζι. Λέει πιάτε δύο μπύρες και δύο ουίσκι λέει και κοιτάξτε και τις κοπέλες που να τις γαργαλίσουν και όλες. 800 ευρώ. Μα λέει δεν έχει. Λέει να πάρουμε την αστυνομία. Η αστυνομία μιλημένη θα είναι. Εδώ Κολχικό Νίκη Βόλο έπαιζε πριν 25 χρόνια και η αστυνομία ήταν μιλημένη. Πρώτα φάγανε το ξύλο οι βολιώτες και μετά από ένα τέταρτο ήρθαν οι αστυνομικοί. 1993 σεζόν. Δεν προλαβαίνω να πω άλλα ρε κερατάδες. Θα πάμε σε διάλειμμα και θα τα πούμε τα υπόλοιπα σε λίγο. Λοιπόν, καλησπέρα και εμένα. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Εντάξει, καλά να είσαι. Όλος ο κόσμος να είναι καλά. Μετρόπολης ακούτε, της κακομοίρας γίνεται. Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Έλα ρε, συμβαίνουν τώρα τα αμάξια χαλάνε. Εντάξει, είσαι να σε καλά, πάμε παρακάτω. Ένα θέμα είχαμε με το αυτοκίνητο. Θα λυθεί και αυτό. Κάτω, κανένα σέρβις εκεί στο Πετμεζάν, να πούμε. Το κάνουν, τα παιδιά δεν έχουν παράπονο. Εκεί συνέχεια, οπότε είναι. Το αμάξι σου έχει παράπονο. Τα παιδιά τι παράπονο έχουν? Ρώτα αν πηγαίνω για σέρβις ή όχι. Τα πα σε συγκεκριμένα. Καταρχήν. Πάμε βασικά στο χορηγό μας. Ναι. Σκιάδης Μπαλοδήμος, στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Φροντίζει για όλα και επειδή δεν υπήρξε ενδιαφέρον, πώληση δεν υπήρχε στα τρία αυτοκίνητα. Παιδιά, είναι για όλη την Ελλάδα τρία αυτοκίνητα με κινητήρα φυσικού αερίου Skoda Octavia 6 μηνών σε τιμή η οποία δεν ξανάγινε. Τώρα στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών ή τηλεφωνείτε για να μάθετε περισσότερα στο 2310-596-596. Άλλα κομμάτια Skoda Octavia με κινητήρα φυσικού αερίου θα δείτε τώρα τον επόμενο Αύγουστο. Και αν θα βγούνε όπως θα βγούνε και τι θα γίνει. Γι' αυτό επειδή υπήρξαν πολλοί που με ενοχλήσαν, δεν ξέρω αν ενδιαφέρθηκαν και δικοί σου στο παρελθόν για αυτό το θέμα, το λέω πάτε προλάβετε, τρία κομμάτια είναι, μπορείτε να δείτε πώς θα τα κάνετε δικά σας. Λοιπόν, πάμε στα θέματα. Πέρασε και από το φίλο στο Σάκη από τα μπαμπάτσικα. Πάμε ρε κόκκινε Δευτέρα, πάρε. Έχεις... Λοιπόν, σ' άκουγα λίγο ερχόμενος που έλεγες για τους παοξίδες. Τι παοξίδες, εδώ υπάρχει άλλο θέμα, ρε σοβαρά. Κάτσε ρε φίλε, ένα λεπτό. Δίνω συμβουλή. Βρε, το μάτς της χρονιάς. Της χρονιάς. Από τα σημαντικότερα είναι τα μικρά μάτς του ΠΑΟΚ. Βρε θεμητό. Εντάξει, αλλά Τσέλσι και Μέλσι. Δεν είναι αθέμητο αυτό που είπες. Δεν το θεωρώ αθέμητο. Αλλά υπάρχει κάτι πάρα πολύ σοβαρό, κατά την ταπεινή μου εκτίμηση. Έχει άλλο σοβαρό. Πολύ πιο σοβαρό. Να μάθουμε τι έχει. Λοιπόν. Αυτό το οποίο συμβαίνει με την ΑΕΚ, ναι, και με τους ποδοσφαιριστές της. Τι, δηλαδή, ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ. Περίμενε. Ζούρε σε εργασιακό μεσαίο. Περίμενε, βρε, ένα-ένα. Θες να το. Άμα θες, ακούς. Άμα θες, μην ακούς. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Σιμώες. Πεκταράς. Τι, όχι, Πεκταράς. Δηλαδή, ο ΠΑΟΚ έχει σιμώες. Τι να έχει. Έχει σιμώες ο ΠΑΟΚ. Σιμώες. Ναι. Έχει ένα λίγο χειρότερο.
Είναι καλύτερος από Κάνιας και Βέρμπλουμ. Ναι, αλλά δεν μπορεί να παίξει. Γιατί? Γιατί είναι από την ΑΕΚ. Δηλαδή? Έχει πιει χυμούς. Εντάξει, μπορεί να αλλάξει η έργο, ρε παιδί. Άμα πιει χυμό, πάει. Το αμάξι γίνεται σαν το δικό σου. Τι να σου πω τώρα, άμα. Τι άμα. Δεν του αρέσουν τα πορτοκάλια και προτιμάει τα μήλα. Ποιος ηλίθιος παράγοντας θα πάει να αγοράσει παίκτη από την ΑΕΚ. Ποιος βλάκας. Ένας βλάκας ηλίθιος παράγοντας ήταν ο Μαρινάκης που πήρε τον Λάζαρο. Δεν είναι αυτό το θέμα. Ένα. Ακούσου λόγο τώρα. Ναι, ωραία. Δεν είναι αυτό το θέμα. Ποιος θα πάρει να πάρει τον Μπακασέτα. Ποιος βλάκ θα πάρει να πάρει τον καμένο Μπακασέτα. Δεν είναι αυτό το θέμα. Ποιος βλάκ θα πάρει τον καμένο, καμένο Σιμοές. Ποιος βλάκ θα πάρει τον καμένο Μπακάκι κτλ. Επαναλαμβάνω. Δεν αμφισβητώ την αξία του Σιμοές σαν κόφτη. Ούτε του Μπακάκι που μου αρέσει πάρα πολύ ως back half ή σαν τρίτο στόπερ. Το θαυμάζω για, για το αθλητικό του παράστημα. Και ποιος λέει ότι ο Λάζαρος ο Χριστοδηλόπουλος δεν είναι ένας εξτρέμ ανακατοσούρας κτλ. Δεν μπορούν τα παιδιά, τα κάψαν στην ΑΕΚ. Κάψανε τη φλάτζα. Ναι, θεμητό. Θεμητό. Γιατί θα σου πει, μα είναι καλός παίκτης. Δεν αμφιβάλλω. Το άλλο κομμάτι είναι αυτό. Απλά, πάρα, με ναι. Επειδή πήγαινε με 200 χιλιόμετρα πέρσι, θέλει αποφόρτηση ένα χρόνο τουλάχιστον. Τι αποφόρτηση ένα χρόνο θα θέλει. Έχει κάψει φλάτζα. Ναι. Τώρα η φλάτζα. Την αλλάζει και προχωράει. Αλλάζει τη φλάτζα. Ναι. Τη φλάτζα την αλλάζει στα μάξια και προχωρά. Στον οργανισμό δεν ξέρω άμα κάψει φλάτζα. Δηλαδή, άμα το σηκώτη σου, οι τρασαμινάδε σου φύγουν ή ξέρω εγώ τα νεφρά σου φύγουν, δύσκολα γυρνάει η φλάτζα πίσω. Δεν μιλάμε για φορτηγό Σκάνια να πούμε και για Volkswagen Passat. Θεμητό. Μιλάμε τώρα για τον οργανισμό. Θεμητό. Πάμε παρακάτω. Θεμητό. Ναι. Το θέμα ποιο είναι. Να ακούσω. Τελειώνει φέτος συμβόλαιο και των τριών παικτών. Και εμένα τι με νοιάζει. Μάνα ένα-ένα. Τελειώνει. Λοιπόν. Ναι. Εδώ έχουμε από τη μια μεριά τους ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν κάποιες απαιτήσεις μεγαλύτερες από αυτές που είχαν μέχρι τώρα. Και δικαιολογημένα. Και έχουμε από την άλλη μεριά τον Μελισανίδη, ο οποίος δεν είναι διατεθειμένος να ξεπεράσει κάποια όρια δικά του. Εργασιακός μεσαίων. Ένα-ένα. Ναι. Λοιπόν. Το ερώτημα είναι. Ναι. Ο Σιμόες, ναι. Ο Λαμπρόπουλος και ο Μπακασέτας. Ο Λαμπρόπουλος είναι διαφορετικό θέμα γιατί τον χρεώνουν ότι μίλησε με τον Ολυμπιακό. Ναι. Ότι βρέθηκε σε ένα καφέ. Ηθικό, για θέμα ηθικότητας. Ναι. Ωραία. Δεν ξέρω αν ισχύει. Και, αυτό... και παρανομίας. Ναι. Δεν ξέρω αν ισχύει. Ναι. Για να μην παρεξηγηθώ. Το λένε όμως αυτοί. Ναι. Αυτό έφτασε στα αυτάκια μου. Τώρα, αν είναι παραμύθια. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ τώρα τι λέμε. Ανέβηκε η ψήρα στο γιακά, δηλαδή ο Μπακασέτας και ο Λαμπρόπουλος και ο Σιμόες που μαμού ή Τίγρη. Όταν κάνεις πρωταθλητισμό θα αναλάβεις και τις συνέπειες. Γιατί όταν κάνεις πρωταθλητισμό και παίρνεις 25 χαρτιά από τους ομίλους του Champions League, ναι. Πρέπει να δώσεις κιόλας. Άκουδα. Είναι λογικό όταν εσύ είσαι στο ράδιο Φουφουτίδης και παίρνεις 1000 ευρώ, όταν είσαι στο Μετρόπολης και πάρεις πρωτάθλημα με το Μετρόπολης, ναι. Να ζητήσεις παραπάνω χρήματα. Ωραία, απαντώ. Είναι λογικό. Ναι, απαντώ δηλαδή, εγώ. Εγώ δεν είμαι ούτε. Δεν πάω ούτε. Λάστο εγώ, ποιος θέλει. Απαντώ. Ναι. Ο Τίγρης γνωρίζει. Ότι αυτοί κάψαν φλάτζα, αφού αυτός έδινε το παραφλού. Λοιπόν, γνωρίζοντας ότι δίνοντας το παραφλού κάει και η φλάτζα, δεν είναι έλα καμάς ο Τίγρης από απένταρος να γίνει δισεκατομμυριούχος και να τους ανανεώσει το συμβόλαιο. Και όχι μόνο αυτό, βάζει και τους άλλους τους δημοσιογράφους τους δικούς του και γράφουν ότι τους θέλει ο ΠΑΟΚ. Να πουλήσει δηλαδή BMW 320 με 400.000 χιλιόμετρα διαλυμένη στον βλάκα τον ΠΑΟΚ. Όχι. Άκου τι κάνουν. Όχι να την πουλήσει 1,5 χιλιάρικο. Να την πουλήσει 10. Ναι. Αυτό θέλουν να κάνουν. Ναι, φυσικά. Συμφωνώ με αυτό που λες. Όσο για τον Σιμόες και τους άλλους. Φυσικά λένε ότι θέλω παραπάνω. Γιατί σου λέει εγώ με το budget το 1 τρίτο, το 1 τέταρτο από τον ΠΑΟΚ. Εγώ πήρα πρωτάθλημα. Εκτός αν νομίζει ο Μελισανίδης ότι το πρωτάθλημα το πήρε ο ίδιος. Με τις μαγκές τους διαιτητές. Και με τον Θωμάτο Μητρόπουλο και με τον έλεγχο στους άλλους τους κύκλους. Δεν θα πω τι κύκλους, στους άλλους τους κύκλους. Είμαι προσεκτικός. Οκ, boy. Πολύ καλά κάνει. Είναι πανέξυπνος ο κύριος Μελισανίδης. Γνωρίζει ότι αυτοί εδώ κάψαν φλάζα. Είδε ότι ο κύριος Χριστοδουλόπουλος τον πούλησε να πούμε χρυσάφι ενώ ήταν. Τι δεν μπορούσε. Του φύγε, ναι. Ήξερε όμως. Ήξερε όμως ότι ο Λάζαρος δεν έχει ζωή μέσα του. Κυνήγησε νομικά το θέμα. Εντάξει. Ήξερε όμως ότι ο Λάζαρος δεν είχε ζωή μέσα του. Ναι, εδώ ναι. Το θέμα μισό. Ξέρει ότι ο Μπακασέτας, ο Μάνταλος, ο Μπακάκης έχουν λίγη ζωή μέσα τους. Ωραία. Ποδοσφαιρική ο Κωστής και ο Γρηγόρης δεν πουλάνε παπά, μιλάνε συγκεκριμένα. Ωραία. Δεν μας αποσχολεί το θέμα αν θα ενδιαφέρει τον ΠΑΟΚ. Το αφήνουμε αυτό. Σαν να μην υπάρχει.
Εξετάζουμε το θέμα. Όχι, ρε Κόκκινε, το θέμα πουλάει όταν τον ενδιαφέρει τον ΠΑΟΚ. Όχι, ρε. Άσε, ρε Κόκκινε, τώρα. Έχει, τι θα... το χαλά το έργο τώρα. Όχι, θα φτιάξω το έργο τώρα. Ρε, το χαλάζε, θα το φτιάξω. Τι σκηνοθέτη τη κουλτούρα. Ρε, εσύ δεν είσαι για την. Και εσύ είσαι για να κάνει. Άκου τώρα και χρησιμοποίησε το ταλέντο. Ναι. Λοιπόν, α τον ΠΑΟΚ να παίξει. Άντε, μα. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε μια ομάδα. Μπορεί να πει εσύ. Άντε. Στα λέω και δημόσια γιατί δεν είχαμε χρόνο νωρίτερα. Να λε όπου. Το χρήμα ρε ή άφθονο, ναι. Δηλαδή παρακαλάνε όλοι να παίξουν τον ΠΑΟΚ, ναι. Και έχεις μια ομάδα που, κάνει, που έκανε πρωταθλητισμό, ναι. Και παρακαλάνε να φύγουν. Ωραία. Αυτό είναι η ίντριγκα που θα βάλεις. Όχι αν τους θέλει ο ΠΑΟΚ. Δεν θέλω να βάλω ρε Κόκκινε εγώ καμιά ίντριγκα. Εγώ θέλω να εσύ. Βάλω, εγώ θέλω να βάλω το θέμα επιτάπητος. Εσύ και, στο ΠΑΟΚ το έργο που δεν το είδατε κανένα σας. Δηλαδή εγώ τι λάθος το βλέπω. Τι λάθος το βλέπω. Σου λέω ότι οι άνθρωποι κάψανε τον κινητήρα. Ο Μελισσανίδης ξέρει ότι ο κινητήρας είναι καμένος. Για ποιο λόγο να δώσει λεφτά σε ένα αμάξι με καμένο κινητήρα. Και προσπαθεί, αν μπορέσει, να φύγει ο κινητήρας αυτός και να πάει στον αντίπαλο. Να του δώσει δηλαδή πώς πήρα εγώ το κομμένο το αυτοκίνητο από τον. Από τον Γρηγόρη. Από τον Γρηγόρη. Και σου λέει ποιο λακαμά θα το πάρει. Πιτσερικά, σου να έφαγε. Εντάξει, δεν θα φάω. Μέχρι τα 50 μου τρώω φάπες, να πούμε. Και βλέπω ότι πάει με ξεγελάσει, πάει με ρίξει κάποιο και το. Μέχρι να πεθάνει γίνεται αυτό. Και επειδή είσαι πιτσερικά, χειρότερα άμα είσαι πιτσερικά. Κλείνει η παρένθεση. Άλλο θέμα, τι έχουμε. Όχι, okay, αυτό είναι το θέμα. Ναι. Ο κόσμο πιστεύει ότι ο εργασιακό μα αίωνα του Μελισσανίδη είναι αυτό ο οποίο είναι κατακριτέο. Ή οι ποδοσφαιριστές οι οποίοι ζητάνε περισσότερα από όσα μπορεί να αξίζουν σήμερα. Ας πει ο κόσμος. Γιατί εσύ είσαι ναι. Σε θέση ναι. Ή εγώ ή οποιοδήποτε άλλο να κρίνουμε μπορούνε. Άκουδο. Δεν μπορούνε. Άκουδο. Ας πει ο κόσμος. Εγώ θα πω μόνο τούτο. Ότι ο λακαμάς που θα τους αγοράσει είναι αυτό που πρέπει να προστατεύσουμε. Όποιος τους πάρει εσύ είναι λακαμάς. Αυτό. Ναι. Γιατί, όποιος τους πάρει είναι λακαμάς. Θεωρείς ότι έχουν κάψει φλάτζα. Εγώ είπα για τον Λάζαρο το καλοκαίρι ότι δεν θα. Δεν. Το είχα δει. Έβλεπα την ΑΕΚ να καίει φλάτζα και με κοροϊδεύαν. Πότε θα σκάσει η ΑΕΚ, πότε θα σκάσει η ΑΕΚ. Έφαγε τις πορτοκαλάδες η ΑΕΚ, έσκασε η ΑΕΚ. Ρωτάγατε πέρσι και πότε θα σκάσει η ΑΕΚ και πότε θα σκάσει η ΑΕΚ. Ορίστε, έτοιμοι να πεθάνουν οι όλοι από το τρέξιμο. Πότε θα σκάσει η ΑΕΚ. Και ο πιο βλάκας ποδοσφαιρικά από αυτούς όλους εδώ είναι ένας. Ποιος είναι ο πιο βλάκας ποδοσφαιρικά. Ποιος? Ο προπονητής ο Ζουνίδης που πήγε και πήγε να κάνει τον προπονητή σε αυτή την ομάδα. Ο πιο βλάκας. Δεν είναι βλάκας, όχι. Δεν είναι βλάκας. Ο προπονητής. Ναι, είναι έξυπνος. Κοίταξε, να σου πω κάτι. Τι κοίταξε. Είναι επιτυχία το ότι μπήκε στο μήλο. Όχι, δεν είναι επιτυχία γιατί δεν κάνει πόντο. Επιτυχία για τον Μελισσανίδη που τα παίρνει. Για αυτό που κάνει 4-0 και 3-0 δεν είναι επιτυχία. Σε πληροφορώ. Να περάσει τη Βίντι. Κατάφερε να πει. Βρε, καταλαβαίνει τώρα τι. Ο Πάο κανένα δύο φορέ από τη Βίντι. Που μου λες τώρα για τη Βίντι. Τον εννοιάζει τη Βίντι και τα βίντεο. Τη Βίντι και τα βίντεο κλαμπ. Εσύ πριν έκανε τι παοξίδε. Τι πάτε να κάνετε με τη Τζέλσι. Έχει. Εδώ χάσανε δύο φορέ από τη Βίντι. Έχει λεφτά το μάτς με τη Τζέλσι και το Europa League ρε Κόκκινε. Έχει. Διαξίανο πρωταθλήματο. Θα πάω βάλω ρίσκο να παίξω με τη Τζέλσι. Θα είμαι τόσο ανόητο. Να βάλω τον Μπρίγκοβιτ. Να βάλω, ξέρω εγώ, το βασικό μου χάβ, να βάλω το Βαρέλα με τον Κρέσπο και να έρθει αύριο να βγει καλά 0-0 γιατί αν θα παίζουμε τα δεύτερα και να έρθει ο μάναζερ του Βαρέλα που δεν κλείσανε με πει θέλω 2 εκατομμύρια. Δεν τα σκέφτεσαι αυτά ρε. Αυτό είναι κάτι άλλο. Αυτό είναι κάτι άλλο. Ναι. Αυτό είναι κάτι άλλο. Και μπορεί να το συζητήσει την ημέρα του αγώνα. Αν θες την όποτε θέλω το συζητάω, τι πρέπει να βάλω timing στη συζήτησή μου να πούμε. Εγώ δεν έχω timing. Γιατί πότε είχε και να λέξεις. Δεν έχω timing, εγώ είμαι απρόβλεπτος να πούμε. Ραπτό που λέει τα λες χορηγούς είσαι χειρότερος από τις κεφαλιές του Κρέσπο. Το δημοσιεύω και κάτι άλλο. Ναι. Αν θέλετε να μάθετε λίγο ραδιόφωνο, ναι. Βάλτε το πρώτο μισάωρο του ραπ και πάρετε τον σε καμιά σχολή δημοσιογραφίας. Ναι. Διδάσκει. Να μην γραφτεί κανένας παραπτήτης. Αυτό λόγω κατεμιάς. Όχι, όχι, όχι. Τα καθώς πρέπει θα τα διδάσκουν οι καθηγητές. Μισή σχολές δημοσιογραφίας σε καμιά σχολή. Σχολή κάτω Τούμπα, σχολή Αϊθαράπη. Εκεί στο Αϊθαράμπι να κάνει το φιλόσοφο, πάρει το ακορντεόν γιατί η σύνταξη που θα αυτό πάρουμε. Που με εκνευρίζει, ναι, φίλε, εκνευρίζει, φίλε 567, ναι. Είναι ότι όντως το πρώτο μισάωρο του Κωστή είναι το πιο επαγγελματικό και το πιο ωραίο σύμφωνα με τα πρέπει. Εντάξει, το οποίο έκανε εδώ και τόσα χρόνια. Εντάξει, με τους χορηγούς κανονικά και τα πάντα. Μα καλή, οι χορηγοί μας πληρώνουν εμάς. Δεν μας πληρώνει ο Σαββίδης και ο Μελισσανίδης. Αυτό δεν είναι το σωστό. Το χορηγό πρέπει να έχουμε. Δεν είναι το σωστό και το λάθος το κρίνει ο κόσμος. Α, μπράβο. Εμείς έχουμε ακολουθήσει μια οδό. Από εκεί και πέρα, σωστή, λάθος, άλλοι μας λένε βλάκες. Άσε ρε Κόκκινε, το εγώ και το εγώ, μέσα έχεις πρίξει. Πάει στα δύο. Λέω λοιπόν ότι αυτό που έκανες όντως ήταν. Άστο ρε. Η εισαγωγή ήταν επική. Άντε πάλι. Τι είναι παραμύθια. Για να σχαϊδέψω τα αυτάκια.
Λοιπόν, έμονη ιδέα έχει γίνει η ΑΕΚ, ρε μάγκες. Ναι. Πραγματικά βάλτε το χέρι στην καρδιά και πείτε. Τι προσφορά θα κάνετε εσείς σε έναν από αυτούς, πόσο αξίζουν. Θα τους έδιωχνα όλους. Φίλε, 123. Και το Μάνταλο θα έδιωχνα. Φίλε, 123. Ναι. Αλλά το είναι το Μάνταλο, για να έχει γλυφτράκι, το έκανε συμβόλαιο καλό. Φίλε, είναι πανέξυπνο. Άκου να δεις. Ναι. Επειδή έχω μάθει να σέβομαι κάποια πράγματα με αυτό το μούτρο που έχω δίπλα μου. Μούτρο. Μούτρο, ναι. Λοιπόν, αυτός όταν λέει δύσκολα, πολλές φορές βιάζεται, όταν βιάζεται, γελάω. Σε αυτό το θέμα όμως, που μιλάει για καμένους, το βλέπω στο γήπεδο. Και η γνώμη του έχει ιδιαίτερη βαρύτητα. Και λέω, εσύ, χάσαμε από τον Πανατολικό, που τον Πανατολικό δεν τον έχω σε εκτίμηση, να με συγχωρείς. Δεν τον θεωρώ καλή ομάδα. Είναι καλή μεσοεπιθετικά. Μεσοαμυντικά έχει ένα πολύ καλό τερματοφύλακα, ο οποίος για την ομάδα που αγωνίζεται είναι εξαιρετικός. Θα μπορείς να κάνει ίσως και κάτι παραπάνω. Αλλά να μην μπορεί να βάλεις δύο γκολ στον Πανατολικό, νομίζω ότι είναι επίτευγμα. Τα τρεξίματα της ΑΕΚ πώς είναι. Δεν είναι τα περσινά. Δεν τα περσινά. Δηλαδή η ΑΕΚ έδειξε κάποια παιχνίδια ότι. Τι μήνα έχουμε, Νοέμβριο. Νοέμβριο. Φαντάσου να τελειώσει. Τελείωσε Νοέμβριο. Τι έχει να γίνει. Μπορεί να μην βγει ούτε η UEFA. Την περάσει ο Παντελίδης, να πούμε. Την περάσει ο Παντελίδης. Ο οποίος φτιάχνει φυσικές καταστάσεις σιγά σιγά. Και το 85 στα ημιτελικά ο Παναθηναϊκός και άλλες δύο φορές στις 8, το 92 και το 2002. Ναι, ο Παναθηναϊκός είναι πολύ πιο αξιοπρεπής τώρα. Μπορεί να μιλήσει ο παδός του για Ευρώπη και πορείες. Τώρα πάω οξύς. Και το 85 πώς και το 85 πώς αποκλείστηκε. 0-0 εδώ, χάνει 4-0 από τη Λίβερπουλ εκεί. Ναι. Αλλά πριν το 4-0. 0-1 εδώ έχασε. Ναι, 0-1. Ναι. Πριν το 4-0, έχει βάλει μια φαουλάρα ο Ρότσα. Από το κέντρο και ο διαιτητής το πήρε πίσω. Καλά έκανε. Το οποίο έπρεπε να μετρήσει. Με τον ισχυρό έπρεπε να είναι και εκεί. Έπρεπε να μετρήσει. Έτσι. Το γκολ ήταν κανονικό. Έτσι. Και το όπνιξε ο διαιτητής. Ναι, καλά του έκανε. Λοιπόν. Με τον ισχυρό θα πάει. Εντάξει, όταν λες μετά και εκείνο του Χριστίδη, θα λες ότι ο Νίκος μπήκε αλλαγή στα πέναλτι, γιατί τον είχαν τεράστια εμπιστοσύνη στις επιβάσεις των πέναλτι. Είχε ένα προπονητή μεγάλο η ΑΕΚ, τον Φάντροκ. Και ένα μεγάλο πρόεδρο, τον σχορεμένο. Ο Φάντροκ είχε την καταπληκτική έμπνευση. Να πάρει το Χριστίδη και να τον βάλει αλλαγή στις εκτελέσεις των πέναλτι. Δεν το κάνει άλλος. Λοιπόν, όντως δεν το κάνει. Δεν το κάνει άλλος. Πήγε ο Φιρός να το κάνει με τον Κουέντα και τον βρίζανε. Γιατί τα έφαγε ο Κουέντας. Έβγαλε τον Καρκαμάνι. Λακαμάρα, το μάτς με Τσέλσι έχει σημαντική αξία όπως με Ντόρτμουντ. Έχει μία λογική αυτό που λέει. Στοιχηματική. Εσύ πάνε να κερδίσεις την Τσέλσι, να περάσεις στους 30, πόσο είναι, στους 32, να πάει να φέρεις χ με τη Λαμία. Να πάει να φέρει χ με τη Λάρισα και μετά, ο πισινό σου να είναι σαν τη στήρα σπάθη. Τι να σε πω, μωρέ τώρα. Παοξί μυαλό έχει τώρα, σε βάλω εγώ τώρα σε ένα παοξί μυαλό τώρα. Χαϊβάνι. Άμα έχει το μάτι στοιχηματική αξία για τον Πάοκ ή για σένα. Ναι, μπράβο, σωστό, ναι. Τι... Δηλαδή, εγώ το δέχομαι ότι το 10 φράγκα λε είναι πρόκληση. Δεκτό. Δεκτό. Ο Πάοκ θα κερδίσει από αυτό. Ναι. Δηλαδή, να σου πω. Κάνω μια πολύ απλή ερώτηση. Ναι, Γρηγόρη. Κερδίζει η Βίτη μέσα στην Πάτε Μπόρισοφ που εγώ δεν το βλέπω. Ναι. Και. Αλλά δεν με κερδίζει. Κερδίζει. Λοιπόν, ό,τι και να κάνει ο Πάοκ με την Τσέλσι είναι άτοπο. Είναι άτοπο. Έχει χάσει την πρόκληση. Έχει χάσει την πρόκληση. Λοιπόν, το μόνο που θα λένε να το έπος η Τσέλσι. Σαν του οπαδού του Άρη, το έπος τη Ατλέτικο. Το έπος του Χάιμπουργκ του Πάοκ. Το έπος τη Τότεναμ. Τι έπος, ρε. Το έπος. Ποιο έπος, ρε παιδιά. Στου 32 που έκανε μια νίκη, το έπος τη Ντόρτμουντ. Η τρομερή κερκίδα των οπαγών του Μπουάρη στο Αλιάνς Κλαρίνα. Και έχει κάνει εσύ τώρα το έπος του Χατζηπαλαγή με τον Ηρακλή 8 τώρα. Άστο και εσύ τώρα. Ο Ηρακλής δεν έβγαινε. Και εσύ έκανες, και αυτά που έχει κάνει ο Χατζηπαλαγής δεν τα έχουν κάνει άλλοι ποδοσφαιριστές στον κόσμο. Εντάξει. Η ομάδα του τι έκανε. Τι έκανε ο Χατζηπαλαγής. Η ομάδα δυστυχώς δεν έκανε πολλά πράγματα. Πήρε ένα κύπελο, βγήκε μια φορά τρίτη. Δύο φορές στην Ευρώπη, έχασε από τον Ξούρουπα που ήταν περιπτερά στην Κύπρο. Ο περιπτεράς, ο Ξούρουπας ήταν χωρίς Χατζηπαναγή. Ναι. Δεν ξέρω τι ήταν ο Χατζηπαναγής, όχι κατέβηκε με τα σανδάλια, ομοίεσε. Ναι. Την ψώνησε ο. Πες τον, το σέβο, ο Ιβάν Γιωβάνοβιτς με τον Μίετσελ, γιατί πήγε στο πρωινό με τις σαγιονάρες. Ναι. Και τον πέταξε εκτός αποστολής. Και γίναμε άνω κάτω. Και γίναμε εκεί άνω κάτω. Τι κάνεις, ρε Ιβάν, και γιατί το βάζεις μέσα. Και τρώει τρία γκολ από τον Ξούρουπα. Και ενώ είχαμε κερδίσει 4-1 με άδικο γκολ βέβαια. Γιατί δεν έπρεπε να έχει δοθεί το πέναλτι υπέρ της, του ΑΠΟΕΛ. Αποκλειστήκαμε με 3-0. Καλά να πάθουμε.
Χαιρετίσματα στην Πτολεμαίδα στους φίλους μας εκεί πέρα, στον Γιώργο το Μεσίδη. Πίνουν τα τσίπουρά τους εκεί, πασοξίδες. Καλά, από εδώ εκεί πώς βρέθηκε. Αυτός. Ναι. Έχει την SLK, πατάει τον γκάζι. Τι σημασία έχει, αμακμήλε στον κόσμο, τι αμάξι. Γιατί τι έχω, δηλαδή, το ζητήσω δανεικά. Εφοριακό. Είναι πολύ καλός Μεσίδης και καλό αμάξι. Τι θα έχει, Volkswagen. Σε δικαίωμά του να έχει ό,τι θέλει. Ναι. Ας έχει και Bentley. Bentley. Ναι. Εντάξει, απλά λέω επειδή να πουλήσει τα ανάκτορα του Buckingham ρε κόκκινε. Ρε φίλε, στην Πτολεμαίδα τώρα. Ναι. Τι να πουλήσει, δηλαδή. Επαγγελματικά το. Α, δεν το ήξερα, συγγνώμη. Από εκείνο άνθρωπο. Συγγνώμη. Εκεί στο με το Πασόκ. Πάσο. Δεν το ήξερα. Τα ρέω στην Πτολεμαίδα τι να πουλήσει. Ναι. Τι να πουλήσει. Φουγάρα θα πουλήσει την Πτολεμαίδα. Τι να πουλήσει. Άδικο το ρώτημα. Φυσικά. Μα για μου λε τώρα. Τη θηροειδή εκεί πέρα από το εργοστάσιο έχουν γίνει σαν του μπούζου το. Πώ το λένε. Την Μακεδονία είχε βγάλει το αερόστατο. Για το αερόστατο μπούζο. Εγώ πάντω, αν μου πούνε ότι δεν ανανεώνει το Κάνια, ναι. Για να πάρουμε το Σιμόε, θα απογοητευτώ. Ναι. Για Βέρμουν δεν συζητάω. Πάρ το Σιμόε! Γιατί είναι παιχτάρα μεγάλη. Πάρ το Σιμόε, Χρήστο, ο Βέρμουν δίνει εξετάσει. Έχει δείξει καλά δείγματα γραφή. Ναι, στη φυσική δίνει εξετάσει. Λοιπόν, καλησπέρα παιδιά. Sorry κιόλα, σιγά πω ο Σιμόε είναι λίγο καλύτερο από τα χάφη του Πάοκ. Ναι. Παθιασμένο ναι, φιλότιμο ναι, αλλά είναι πολύ μέτριο. Συμφωνώ με τον Κώστα για την Πορτοκαλάδα. Και πέρσι ξέρουμε πως πήραν το πρωτάθλημα και κάτι τελευταίο. Ο Σιμέος ήταν αυτός που έτρεξε τον επόπτη με τον Κούσπα. Αυτό τι σχέση έχει. Και στην ΑΕΚ του Ακύρου. Καλά έκανε. Αυτό δείχνει πως την ομάδα θεία. Του. Για την ομάδα του έτρεξε, ρε. Συγγνώμη, παιδιά, είναι σαν αυτό που λέτε. Ωραία. Επειδή ο Ραπτόπουλος είχε βρει μια φορά τον Πάοκ, δεν θα τον πάρουμε να αγωνίσει στον Πάοκ. Παρότι μπορεί να είναι ο Μέση. Ναι, ρε, να σας φάει ο λίγο. Είναι δυνατόν να έχει τέτοια κολλήματα. Ρε, τι. Τέτοια κολλήματα. Έχουνε, ρε, γιατί είναι οπαδί, ρε. Έχει τη γοητεία του. Ρε φίλε, ο Μέση είναι στην Βαρσελόνα. Είναι. Εντάξει. Ναι. Στη Μαδρίτη λένε ου, φακ Μπασία και αυτά εδώ. Ναι. Και τρελαίνεται μια μέρα ο Πέρεθ και λέει θέλω το Μέση στη Ρεάλ. Τι απειζε, τον παίρνω. Θα το βρίζουν οι οπαδοί τη Ρεάλ. Τρελώσε, ρε. Εγώ λέω θα τον πάρουν σαν τρελό. Α την αθότητα του οπαδού ρε κόκκινε να υπάρχει. Βρε καλά κάνουν, όχι. Α την αθότητά του. Την υπερβολή δεν μπορώ. Εντάξει. Το θεωρώ υπερβολικό. Εντάξει. Ότι άκου τώρα τι σκέφτηκε. Ότι ήταν αυτό. Που έτρεξε τον επόπτη. Έτσι. Κάτσε ρε φίλε. Επειδή έτρεξε τον επόπτη, δηλαδή λες ότι είναι ανεπιδήμητο στον ΠΑΟΚ. Έτσι. Δηλαδή, αυτός ο οποίος είναι στον ΠΑΟΚ και θα κάνει κάτι ανάλογο, είναι ανεπιθύμητος για μια άλλη ομάδα. Έτσι. Λοιπόν, ο εργασιακός μεσαίωνας στην ΑΕΚ, ποιος είναι. Ότι. Και αυτό το οποίο δεν καταλαβαίνω. Πραγματικά δεν το καταλαβαίνω. Οι παίκτες αυτοί δεν συμφωνούν με τα λεφτά που θέλει να σου δώσει. Ναι. Η ομάδα δεν στερείται πράγματα, γιατί θα τους πληρώσει αυτά που παίρνουν, τα οποία είναι αρκετά. Όχι, δεν στερείται η ομάδα. Μισό λεπτό. Για τον κοινό νου, για τον κοινό άνθρωπο, είναι αρκετά τα χρήματα που παίρνουν. Δηλαδή, λέμε ότι παίρνει 300.000 Μπακασάτης και θέλει 600. Ναι. Τυχαία τα νούμερα, παιδιά, δεν ξέρω. Ναι, ναι. Λέμε ότι παίρνει 300.000 Σιμώνας και θέλει 700. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, δεν στερείται αυτά τα χρήματα που θα τον πληρώσει, γιατί σε αυτά είναι κύριος. Λοιπόν, και δεν είναι. Δεν θα το πληρώσει. Άμα φύγει μέσα στην περίοδο, δεν θα το πληρώσει όλο το συμβόλαιο. Έχει δικαίωμα να διαπραγματευτεί ναι. Από 1η Ιανουαρίου και μετά. Εντάξει, εντάξει. Μέχρι τότε όλα τα άλλα είναι κουβέντες του αέρος ως το σαλάμι αέρος. Τζάμπα τα λέμε. Λοιπόν, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι να συζητήσουμε από αυτού. Δεν μου λες, πώς σου φαίνεται ένα θέμα άσχετο στην ΕΠΣ Κιλκής. Βάλανε ένα χωριό που δεν έχει ομάδα εδώ και πολλά χρόνια να κατέβει να ψηφίσει στις εκλογές. Αυτό πρέπει να το ψάξει το Μαΐδης. Θα αποκαλύψουμε την ομάδα. Θα αποκαλύψουμε την ομάδα. Εν καιρό. Ναι. Θα αποκαλύψουμε. Στο ΕΠΣ Κιλκής. Ποιος ήταν εκεί στην ΕΠΣ Κιλκής χρόνια. Ένας κολλητός του Γκαγκάτση ήταν. Τους κυνηγάει ο εισαγγελέας και αυτούς. Ρε τους Κιλκής. 123 από ο χειρότερος εχθρός με έχει γίνει ο καλύτερος στα μηνύματα. Ναι. Γρηγόρη είναι απλά τα πράγματα, φίλε μου. Θα έδινε συμβόλαιο 750.000 στου Σιμόε. Θα έδινε 350 στο Λαμπρόπουλο. Με αυτά βρίσκει καλύτερου. Ο χειρισμό του Μελισανίδη είναι λάθο. Συμφωνούμε ότι αυτοί μπορεί να ζητάνε. Ο Μελισανίδης με αυτό που κάνει ναι. Και του παίκτε δεν έχει και του χάνει. Τρανό παράδειγμα. Δηλαδή έκανε πρωταθλητισμό. Ρε, τι να σας κάνω, ρε. Βλέπουν τώρα οι παίκτε τη ΣΑΕΚ ότι κάνουν πρωταθλητισμό ρε, και το πριν που δίνει ναι. Ο Μαρινάκη. Ή ο Σαββίδης ή κάποιος άλλος είναι σχεδόν στο μισό του συμβόλαιου. Ναι, αλλά ξέρει ότι τελειώσανε οι παίκτες αυτοί ο Μελισανίδης. Το ξέρει. Το καταλαβαίνεις, ναι ή όχι. Ναι. Ήξερε ότι ο Λάζαρος τελείωσε. Γι' αυτό δεν τον ήθελα να τον κρατήσει. Δεν είναι βλάκας ο Μελισανίδης. Τσιγκούνης είναι.
θα μπορούσε να πάρει τέσσερις παικταράδες στις θέσεις αυτών, αλλά και αν μια ανταγωνιστική ομάδα. Μόλις μέσα στη μήνυμα που τροτώ. Πήρε όλους τους παίκτες στην αποστολή, ναι. Μέσα και η Ουάρτα Χατσερίδη, ναι. Εκτός μόνο ο Μαλεζάς και ο Κίτσου. Ναι. Κοίτα, ο Κίτσου τα θέλω ο κόλος του, γιατί ήταν για αποβολή. Του τη χάρισε ο. Συμβαίνουν αυτά, ρε. Σταμάτα, ρε, κόκκινε. Σταμάτα, συμβαίνουν αυτά. Του τη χάρισε ο Σέζος. Του πάω και είναι ο Σέζος, φίλος. Του τη χάρισε. Μην κάνεις χειρονομίες, ρε, κόκκινε. Φέτο τη χάρισε. Δεν βλέπεις τι ώρα είναι. Γι' αυτό σε κάνω χειρονομίες. Ναι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε το διαγωνισμό, καθώς έχουμε τη μεγαλύτερη μάχη της Γαλοπούλας όλων των εποχών, της μάχης της Γαλοπούλας Season 5. Συντονίσου καθημερινά με τις εκπομπές του Μετρόπολης 95,5 και μόλις ανήκει το χρόνο ακούσεις το ηχητικό εφέ της Γαλοπούλας, καλείς το 2310 και τα 390 για να κερδίσεις εσύ μία από τις 50, οι οποίες θα κληρωθούν τη Δευτέρα στην εκπομπή Πλάκα Τέλος, 3 Δεκεμβρίου. Οι Γαλοπούλες, οι 50 Γαλοπούλες είναι μια προσφορά από την αγορά κράτων Χατζιακελίδης Φιλιππόλος 81 Αμπελόκηπη και πολύ καστρογλυκής Μεγάλου Αλεξάνδρου 96. Διάλειμμα και σε λίγο και πάλι μαζί. Όπως καταλάβατε, τα 390 δεν ανοίξανε μόνο για τον αέρα, ανοίξαν και για τις Γαλοπούλες. Τηλεφωνείτε στο 2310 και τα 390 για να σας ακούσουμε, να πείτε τη γνώμη σας για τα θέματα τα οποία συζητάμε. Τηλεφωνείτε και για τις Γαλοπούλες, δίνετε στη γραμματεία στοιχεία σας. Να πω ότι η εκπομπή είναι μια προσφορά των αδερφών Κωνσταντινίδη. Το είπα εγώ το πρωί. Εντάξει, δεν το λέμε μια φορά, είναι δύο οι αναφορές. Και είπα ότι είναι ταχύτατη. Οι οποίοι σε ένα λεπτό σου δίνουν την οριστική διαγραφή αρκεί να τηλεφωνήσουν στο 18133 έχοντας μπροστά σου την άδεια κυκλοφορίας στο αυτοκίνητο. Εξυπηρετικότατη στο θέμα των ανταλλακτικών. Ενώ στο www.listopart.gr για μας που είμαστε με τα παλιά οχήματα θα βρει σίγουρα ένα από αυτά που ψάχνεις. Και όλες οι μηχανές είναι με 150 ευρώ. Εκεί θα μας βοηθήσει ο Κωνσταντίνης. Το καταδύναμε. Μην ξεχνάτε ότι ο μεγάλος μας χορηγός είναι Σκιάδης Μπαλοδήμος στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών, εκεί όπου υπάρχουν τρία Σκόντα Οκτάβια με κινητήρα φυσικού αερίου, σε τιμή η οποία δεν υπάρχει, είναι 6 μηνών τα αυτοκίνητα και είναι τα τρία τελευταία για όλη την Ελλάδα. Δεν δόθηκαν χθες, εδώ τι συμβαίνει σας το λέμε, τηλεφώνησε τώρα στο 2310-596-596, ήταν περιζήτητα εδώ και πάρα πολύ καιρό, θα γίνουν ανάρπαστα πιστεύω για εσάς οι οποίοι δίναστε. Τα θέλετε γιατί η οικονομία με τον κινητήρα φυσικού αερίου είναι ασύλληπτη. Θα τα κάνετε στο 2310-596-596 ή πάτε μια βόλτα τώρα στο 7ο χιλιόμετρο Θεσσαλονίκης Αθηνών. Λοιπόν, μπαμπάτσικα θα πάμε σε λίγο. Πάμε στον κόσμο, δύο γραμμές είναι ελεύθερες. Ναι. Χαίρετε. Χαίρετε. Τα είπατε αυτά που θέλατε κύριε Ραπτόπουλε. Ψέματα είναι. Τα είπατε. Τα είπα. Εγώ μπορώ για τρία λεπτά να πω αυτά που θέλω. Άκου λέει. Το μόνο πράγμα το οποίο έχει καεί είναι ο εγκέφαλός σου από αυτά που έχεις βγάλει εδώ στο Σβέρκο. Πριν το παιχνίδι με τον Άγιαξ έκανε επιδρομή η UEFA χωρίς προειδοποίηση. Πήρε 22 δείγματα ποδοσφαιριστών και ήταν πεντακάθαρα. Δεύτερον. Μα εγώ δεν είπα τίποτα. Δεύτερον, λέω εγώ τώρα. Εσύ είπες. Άσχετε να μιλήσω. Ναι. Η ΑΕΚ έκανε μια πρόταση στο Σιμόε, στο Πακασέτα και τον Λαμπρόπουλο και ας βγουν να με διαψεύσουν. Ένα 650 στο Σιμόε, ένα 800 για 4 χρόνια κλιμακωτά στο Πακασέτα και ένα 1.000.000 για 3 χρόνια στο Λαμπρόπουλο. Δεν το αποδέχεστε. Δεν προσφέρετε αυτά που θέλετε. Προστατεύετε τα πόδια και την υγεία για την επόμενη ομάδα. Να πάτε στο καλό. Τέλος. Τρίτον. Όσοι υπενθυμίσατε τον Αδαμόπουλο. Το Δημητρέλο, το Φανόπουλο και τον Ντέμι Νικολαίδη, να πάτε να τους βρείτε. Τέταρτον, κύριε Ντέμι Νικολαίδη, μιας και έχετε βήμα σε δημόσιο κανάλι Πανελλαδικής Εμβέλειας, οφείλετε κάποιες απαντήσεις στους αεξίδες. Η μία είναι να μας πείτε με ποιο τρόπο αποζημιώθηκε ο κύριος Δόνης όταν τον είχατε προπονητή και τον διώξατε. Το δεύτερο είναι όταν κατακτήσατε το πρωτάθλημα στο Χόρτο και το χάσατε στα χαρτιά. Όπως έγινε πέρυσι που το κατέκτησε ο ΠΑΟΚ και το πήραμε εμείς στα χαρτιά. Πόσο ήταν το άνοιγμα της ΑΕΚ, πόσα χρωστούσε η ΑΕΚ και τι έγινε εκείνη η ομάδα που θέλατε να πάτε στα Ανολιώσια. Λοιπόν, καθίστε καλά, κάντε κριτική, αλλά όχι εκμηδενισμό και ισοπαίδωμα. Στήριξη στην ομάδα τώρα που μας χρειάζεται. Τα λάθη γίναν. Δεν μου λες. Δεν αλλάξει κάτι. Δεν μου λες. Ορίστε. Είδες ότι το θέμα το αξιολογήσαμε, δεν πήραμε θέση υπέρ ενός ή άλλου.
Εσύ πιστεύεις ότι ανέβηκε η ψήρα στο γιακά, βλέπε Σιμώες, Μπακασέτας, Λαμπρόπουλος ή κάτι κάνει λάθος ο Τίγρης? Νομίζαν ότι μπορούν να κάνουν τις υπερτιμολογήσεις με ρούβλια που γινόταν τίποτα. Ρε μίλα, μίλα σοβαρά ρε. Νόμιζε ο Σιμώες ότι μπορεί να κάνει την υπερτιμολόγηση του Λέοβα, του Λεβέκτε, του Χατζερίδη σε ρούβλια. Αυτά μόνο στη Θεσσαλονίκη, όχι στην ΑΕΚΑΡΑ. Εάν δεν θα γίνεις ήρωας, πηγαίνεις στο ΠΑΟΚ, δίνεις Μπουνίδη στο ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού και τελειώσαμε. Στην ΑΕΚ δεν γίνονται αυτά. Ξεχάστε τα αυτά. Μελισανίδης είμαι εγώ. Ρε ξέρετε ποιος είναι ο Μελισανίδης. Πρόσεχε ρε το Σαββίδη και το Μαρινάκη ρε. Καταλαβαίνει το μυαλό σας ρε. Έχει χάρη που δεν μπορώ να μιλήσω ακόμη. Πρωινό τους έχει ο Δημήτρης Μελισανίδης αυτούς. Το καταλαβαίνετε, υπάρχει εξήγηση για όλα. Δεν είναι χαζός ο Μελισανίδης και ούτε τυχαία έφτασε εκεί που έφτασε. Τα λάθη του όμως θα του τα πω, γιατί είναι άνθρωπος και έχει κάνει λάθη. Θα του κάνω κριτική και αυστηρή πολλές φορές και πάνω στο παδικό μου συνέστημα. Αλλά όχι να τα ισοπεδώνουμε όλα ρε παιδιά. Ο Λάζαρος μία φορά αναστήθηκε, είπε ο μεγάλος Τίγρης. Πάμε, πάμε. Επόμενη γραμμή, ναι. Καλημέρα, εγώ είμαι. Εσύ είσαι, φίλε. Λοιπόν, Αλέξανδρος. Άγιας, ναι. Το χάπι το πήρες. Το χάπι το πήρα, αυτό που λέ. Εσύ θα κάνεις τις μαγνητικές εκεί, να δεις το λαιμό σου και άσε με το σου. Την έκανα ρε κομμάρι. Ποιο λαιμό του να δει. Την έκανα ρε κομμάρι τη μαγνητική. Τρεις κύλες με βρήκα στο Σβέρκο. Του φανάκος είναι άσβερκος. Αυτό θα μας πιάσει. Εσύ που να έχεις κύλες, ένα ένσι που έχεις. Πού να την βρεις την κύλες. Λέγε, λέγε. Πίτρο. Ναι. Λέγε, λέγε. Γρηγόρη, τα φράγκα που παίζεις του Δαλμαρίδα, ούτε τα είδες ποτέ στην Τούμπα. Ναι. Τι τώρα δεν θέλω να μιλήσω. Ο Καστοριανέ, με κάλυψες με αυτό που σου ρώτησα ποιος άρχισε να πάρει το πρωτάθλημα, μας το έκλεψες μέσω του Ολυμπιακού και τώρα πας να κάνεις κηδεία με ξένα κόλυβα πάλι. Ναι. Όταν έπαιζε ΑΕΚ, ΠΑΟΚ, ΑΕΚ στην Τούμπα μια χρονιά που είχαμε τον Μπάγεβιτς προπονητή, χάναμε 0-4 και ο λαός του ΠΑΟΚ ξέρει να χάνει και να... Ναι, χειροκροτούσε το Ζαγοράκι ο λαός του ΠΑΟΚ, το θυμάμαι. Είναι έτσι και... Κλάπα της, κλάπα της ήταν. Τα θυμάσαι αυτά, τα ξέχασες. Ναι. Ο ΠΑΟΚ ξέρει να χάνει, αλλά όχι με τρόπους, πώς το λένε, απατεωνίστικους. Α, όχι, δεν το χειροκρότα. Τον έβριζε. Δεν το χειροκρότα και το ανακαλώ. Να είσαι καλά, Αλέξανδρε. Περιμένουμε απάντηση από τον Απτόπουλο στο Μπαβέλιο που βγήκε στον Μπούζο και παραπονιότανε για την κριτική στο γιο του. Έκανε κριτική στο Βέλιο. Όχι, στην κόμενα του Βέλιο έκανα κριτική. Είπα ότι του ρούφηξε το προστάτη, να πούμε, αυτή μια κτηνίατρο που είχε. Του άλλαξε τα πετρέλαια. Εντάξει. Ρε κόκκινε, άμα είσαι παίκτη και σου ρουφάει άλλη. Γιατί ο Βέλιο είναι σοβαρό παιδί, δεν κάνει ποτά και τέτοια και ιστορίες. Ο Μίλος θα παίξει τον Ολυμπιακό. Θα είναι ο επόμενο σέντερ φόρ του Ολυμπιακού. Αυτό το λες εδώ και 10 χρόνια. Κάποια στιγμή θα το και τον Άρα το βρήκαν οι Γαβροί πέρσι και μόλις τον πήραν τον κάναν ήρωα. Αυτά γίνονται παντού. Και να του πω τον μπαμπά του Βέλιο ότι εγώ από τον Βέλιο, εσύ σωματοτυπικό και τα λοιπά και όπως έπαιζε πεδαρά και τα λοιπά, είχα μεγαλύτερες απαιτήσεις. Εγώ πίστευα ότι θα έκανε καλύτερη. Σε λίγο ένα αυτού... λεπτό. Πίστευα ότι ο Απόστολος ο Βέλιος με τα προσόντα που είχε θα έκανε καλύτερη καριέρα. Θα έπαιρνε καλύτερες μεταγραφές, θα έπαιρνε περισσότερα λεφτά. Το άλλο με τον προστάτη χαριεντίζομαι, εντάξει, επειδή ήταν ωραία η κόμμα. Είναι ένα ωραίο suspense. Ναι. Αν ναι. Κάποιος το παίρνει προσωπικού, όχι, είναι λάθος. Όχι, όχι, όχι. Καλά κάνουν. Σε ρε, λίγο θα μας πούν. Ναι. Οι μπαμπάδες και οι μαμάδες με τα παιδιά έτσι πρέπει να είναι. Γιατί και άμα σου πούν και εσένα για το παιδί, θα πεις γιατί είναι κουφαλές για το παιδί μου. Καλά κάνουν οι μπαμπάδες και οι μαμάδες. Σε λίγο θα μας πούν ότι ο Σιμώες είναι εξής από τα Φιλαδέλφια, από μικρός και μέλος της ορίτης. Ναι, έπαιρνε στον ατρόμητο Φιλαδελφίας. Ραπ δεν χρειάζεται μια ομάδα να κατεβαίνει στο πρωτάθλημα και να ψηφίζει αρκεί να έχει ενεργό καταστατικό. Αστάρε το παραμύθι τώρα. Έχει να παίξει 10 χρόνια στο Κυλκής και το βάλετε να ψηφίσει τώρα. Ντροπή. Γρηγόρη λέει το Λιψέσκου το βρίσκαμε 90 λεπτά όταν ήταν στην Ξάνθη. Στην Τούμπα αυτά είναι βλακίες και κολλήματα από Γερμανία. Όχι μόνο το βρίζατε. Κάτι αμάξια καήκανε. Ευκίνο ήταν, είχε χαλάσει το θερμοστάτη. Χάλασε το θερμοστάτη στο αυτοκίνητο. Είναι δυνατό. Και αυτό δεν πήγαινε. Δεν πήγαινε σε κέσσερα. Καλά, Γρηγόρη, να το έκανε στην ομάδα σου και να στήχει ολόκληρο πρωτάθλημα, θα σε έλεγα από τίτλου τι ξέρει ποδοσφαιρικό Ηρακλή. Ναι. Πες μου για το βόλεϊ για τίτλου. Πάντα φιλικά και οπαδικά. Ναι. Ρε φίλε, τέλος πάντων, το αναλύσαμε το θέμα. Αν αισθάνεσαι ότι θίγεσαι, βγες και πες. Ναι, περιμένουν πολύ. Ναι, αλλά καθίγα. Τέλος πάντων, το άλλο δεν το λέω γιατί δικηγόρο είναι ο Γρόλιο εκεί και η άλλη παράταση. Ποιο, πες τον τώρα. Για άλλη ομάδα. Κάνει τη φωνή του. Yeah. Εγώ αγουάρι μου τον είπα να του δώσουμε 10.000 και αυτό θέλει παραπάνω. Μα πόσο άξιζε το αυτοκίνητο, ρε αγουάρι μου. Δεν λέω παραπάνω.
Πάμε παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι. Ναι. Έχω σειρά. Ναι, έχει σειρά. Λοιπόν, πες στον Παρακροκόρακα εκεί το Ραπτόπουλο. Ναι. Πρώτον. Ναι. Και δεύτερον, εσύ γιατί τον ανέκησε του Παρακροκόρακα. Επειδή σ' αγαπάω πολύ, πες μου ειλικρινά. Ζει ακόμα αυτός. Δεν μου λες, αν πας σε ένα δέντρο να κατουρίσεις εσύ με το φαλακρό. Ποιος θα κατουρίσει πιο δυνατά. Κατουράει το δέντρο και μετά κάνουμε τη σύγκριση. Σιγά μην πηδήξεις με το δέντρο. Μέσα στο Παρακροκόρακα εκεί να δεις τον Πολύγυρο. Λοιπόν, ακούω. Είμαι καλεσμένο. Πού να τολμήσει να έρθει στον Πολύγυρο. Στον Πολύγυρο θα έρθω τις επόμενες μέρες. Με κάλεσε μια συμμαθήτριά μου και παιδική μου φίλη, η Νίκη Τάσιου, η οποία γυμναστήριο εκεί. Έχει γυμναστήριο εκεί. Με τον ξάδερφό τη με κάλεσε. Θα πάω μια μέρα και θα έρθω στην πλατεία του χωριού. Κολόβλα και να σε περιμένω εκεί πέρα. Όχι, εντάξει, εγώ δεν είμαι βλάκα. Κατάλαβε. Ναι. Κοίτα, μη... κοίτα μέχρι να έρθω, μην πάθεις κανένα έβρωμα και φύγεις ξαφνικά. Ακούσε, λέω, τώρα. Να έχω τη Στέλλα του Χριστίνου. Έχει τη Στέλλα καβάζει γι' αυτό. Εντάξει, και την μία βρακή. Εντάξει. Θα σε δέρνει μέχρι που να φύγεις. Μάλιστα. Εντάξει. Εσύ, να σε καλά, Δύριο. Κάει και το τηλέφωνό μου και δεν με περάσαν τις επαφές και δεν μπόρεσα να πάρω τη Στέλλα την πω χρόνια πολλά να πούμε. Θα σου δώσω τηλεφωνία να την πάρει. Έτσι, την πάρει, με πήρε μαλάκα τώρα, με πήρε τηλέφωνο μετά τη γιορτή. Και 40 μέρες μετράει. Μετράει. Πάμε, επόμενη γραμμή. Ναι, μάλιστα, ναι. Έλα, καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Τι κάνετε. Καλά, φίλε, εσύ. Ωραία, κι εγώ. Δεν σχολιάσετε καθόλου, τώρα που το χάσετε κιόλα. Το Ολυμπιακό, στο ημίχρονο. Καλά έκανε, φίλε. Μετά δεν έβγαινε έξω. Καλά έκανε. Είναι μεγάλο μάγκα. Ναι, είναι μάγκα. Καλά έκανε, φίλε. Και ξεχώρισα ένα ακόμη μάγκα να πω ότι θέλω και πίσω τη θέλω τίποτα. Καλά έκανε. Ένα ακόμη μαγκίδι του κύριο του Ρωσίδη παίζει και εθνική. Ναι. Και έβριζε το παιδί το άλλο, σπίτι και οικογένειες, δεν έχει και πατέρα ο Χατζησαΐας, έτσι. Ας ήταν μάγκα ο Χατζησαΐας, σε χαμένο μάτς, να του τραβούσε ένα κουτουλίδι και να του πάνε τα δόντια. Τι να κάνω εγώ τώρα, τον μπαμπά στο Χατζησαΐα, τι να κάνω. Καλά έκανε ο Καράπαπας. Το μάτς πήρε. Ο Καράπαπας επηρέασε τον διαιτητή και τον Ατρόμητο. Καλά έκανε. Και γιατί να το πούμε εμείς. Το είπε του Σαββίδη, δεν το είπα. Το πω εγώ γιατί. Άντε πάμε παρακάτω. Αυτοί γιατί δεν γκρινιάζουν που βλέπουν ότι γίνονται όρια. Κολλητήλικα με τον Ολυμπιακό, εγώ να κάνω το μάγκα. Κολομαγκές. Επόμενο. Πάμε επόμενη γραμμή. Εκεί όπως τον ίδιο ο Χατζησαΐας και τον έβριζε, τράβηκε ένα κουτουλίδι. Έλα ρε μίλα. Τρεις αγωνιστικές και τελειώσαμε. Άντε τώρα. Ο Χατζησαΐας δύο μέτρα. Του κάνω εγώ τώρα το μπροστάτι. Πάμε εγώ δύο μέτρα, με λέει ο άλλος. Θα με βρίζει. Τι το κάνουμε τώρα. Καλά έκανε ο Ολυμπιακός. Καλά εξηγήθηκε. Και στο Open τσιμουδιά δεν βγάλαν ο Ντένις. Έλα λέγε. Σε άρεσε η διαδικασία Ατρόμητος Ολυμπιακός. Πάρα πολύ καλή. Καλή. Αμέ. Καληνύχτα. Καληνύχτα, καλό ξημέρωμα. Γιατί αν μην μ' αρέσει. Τι έκανε ο διαιτητής στο Ατρόμητος Ολυμπιακός. Τι έκανε. Μέτρησε τον κόλ του offside του Βούκοτιτς. Πόσο offside ήτανε. Όσο offside ήταν του Βέρμπλουμ με τον Εργοτέλη. Δεν το είδε ο διαιτητής. Όπως δεν είδε του Βέρμπλουμ. Αωματός. Κάτσε λίγο. Τι σε πείραξε σε ένα η διαιτησία στο Ατρόμητος Ολυμπιακός. Εδώ δεν πείραξε τον Σαββίδη και τον Κυριάκο. Σε ένα πείραξε. Περίμενε. Εμένα με πείραξε. Αλλά το ότι δεν πείραξε τον ΠΑΟΚ με προβληματίζει. Γιατί να πειράξει εμένα. Με προβληματίζει. Άντε ρε φύγε. Πάμε παρακάτω. Κάνετε εσείς δημόσιες σχέσεις, ακάλογο τον εχθρό. Όχι, δεν λέω για σένα. Κάνετε στον ΠΑΟΚ δημόσιες σχέσεις με τον Ολυμπιακό και ακάλογο τον εχθρό. Α, ψάξτε αλλού. Κόσμος. Ψάξτε αλλού. Κόσμος. Καλημέρα, ναι. Έλα, ραπ. Έλα, φίλε. Τολεμαϊδα. Που είναι καλό στου κουμαρτζίδε του Τολεμαϊδα. Καλά τον έγραψε όλο τον κόκκινο. Τα ζάρια που μέγεται εκεί πέρα δεν τάδε στον ύπνο του να πούμε, ναι. Μεγάλες ανατροπές έκαναν οι δύο ομάδες μας το 93. Παρακάτω. Επόμενη γραμμή. Μουγκός είναι. Πες τώρα από το απλό ότι η χειρότερη πρόβλεψη παίκτη που έχει κάνει είναι αυτή του Βέλιου. Όταν λέγε ότι επιστρέψει στον Ανακλή επειδή δεν μπορεί και να μην χαιρόμαστε. Και πήγε μια χαρά εκείνη τη χρονιά. Πού. Σωστό. Πού. Όταν είχε έρθει στον Ανακλή. Ναι. Κακός. Γύρισε σε μικρή ομάδα. Ήταν έκανε πολύ καλή χρονιά. Ήταν ο πιστογύρισμα για το Βέλιο που ήρθε στον Ηρακλή. Και πιστεύω ότι ένα κομμάτι ότι δεν έκανε το μεγάλο άλμα ήταν εκείνη η χρονιά. Εγώ δεν γινούσα σε μικρή ομάδα. Ο Βέλιος αν ήμουνα. Πάμε παρακάτω. Και Ηρακλής είναι το δήλωσε και δεν αλλάζει. Άμα είναι Ηρακλής, ας πάει απέξω στο Βέλιο τώρα. Ενώ αν δεν έπεσε στον Ηρακλή και ερχόταν σε κανένα Ολυμπιακό, τώρα μπορεί να ήταν πιο ψηλά και να κονομούσε παραπάνω. Αυτά είναι τα λάθη του Βέλιου για μένα. Καλημέρα.
Και το ξαναλέω και στον παπά του και σε σένα. Εγώ περίμενα από τα προσόντα του Βέλιου περισσότερα πράγματα. Λάθος είμαι. Δεν μιλάω. Δεν μιλάς. Ή δεν μιλάς. Μουγκός είσαι. Δεν θέλω. Δεν θέλεις. Καλημέρα. Έχω δικαίωμα. Όχι, δεν έχεις δικαίωμα. Τι θα πει δικαίωμα. Άποψη να έχεις. Δικαίωμα. Άποψη έχω. Δεν θέλω να μιλήσω τώρα. Γιατί δεν θες να μιλήσω. Όταν έρθει η ώρα θα μιλήσει. Όταν έρθει η ώρα θα μιλήσει αυτός. Μάλιστα. Έλα, φίλε. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ όταν τον είδα τον Αποστόλη. Άτε ρε, τον Αποστόλη. Έκανε ένα σχόλιο που ναι. Το ξέρω μωρό παιδί. Έκανε ένα σχόλιο που γέλασες. Και λέει είσαι ο μόνος που το παρατήρησε. Είχε βάλει τρεις πόντους. Τι τρεις πόντους. Μετά τα 21 του είχε ψηλώσει άλλους τρεις πόντους. Του ρούφιξε και το προστάτη. Και το λέω, ψήλωσες. Ναι. Και μου λέει που το είδες δε ο παιδί βλέπεις. Ναι. Είχε βάλει άλλους τρεις πόντους. Και το πίστεψες εσύ. Δεν φορούσε παπούτσι με σόλα σαν τον Αναστόπουλο. Τι να σου πω τώρα. Βάλει τρεις πόντους. Αυτά που λες είναι βλακίες. Αν θες να μιλάμε σοβαρά μιλάμε. Και εγώ θες να ψηλώσω τέσσερις πόντους. Αφού λες ένα σόλα από κάτω γίνω ένα 80. Άσε μας ρε κόκκινε. Πάμε παρακάτω ναι. Μάλιστα. Να κάνουμε ένα μουχαμπέτι λίγο ή κάτι άλλο. Μουχαμπέτι. Άκου λέει κάνω τι θες. Και είναι η καταγγελία σε σχέση με το χορηγό σας για το αντικείμενο που πουλάει τα αυτοκίνητα. Λοιπόν Γρηγόρη, επειδή ξέρω θα το ψάξεις και ξέρω σίγουρα θα βγάλεις και... αυτό δεν είναι μουχαμπέτι. Άκου λοιπόν. Τα οχήματα εργοστασιακά φυσικού αερίου στην Ελλάδα και εν γέννη στη Θεσσαλονίκη την ώρα που περνάνε από τα ιδιωτικά κτέο κόβονται. Γιατί κόβονται? Γιατί δεν έχουν επιστοποιητικό εγκαταστάτη αερίου. Ρε φίλε, ξέρεις πώς θα ταξίδι με κινητήρα φυσικού αερίου κυκλοφορούν. Παράνομα είναι αυτά δηλαδή. Έχω εγώ. Έχεις εσύ. Εγώ γιατί ξέρω ότι όλοι κυκλοφορούν κανονικά. Θες να καταλάβεις τώρα αυτό που σου λέω. Κάτσε τώρα. Ρε φίλε, εγώ σου λέω κάτι το οποίο... Να το ξαναπώ λίγο. Όχι. Όχι. Γιατί είναι ψευδές. Ποιο είναι ψευδές, ρε φίλε, μας δουλεύεις. Ποιο είναι ψευδές. Παράνομα μας έχεις. Δηλαδή... Για να περάσεις από το χτέρο το αυτοκίνητο, ναι. Δεν περνάει όπως είναι. Δεν περνάει. Χρειάζεται πιστοποιητικό εγκαταστάτη φυσικού αερίου. Ρε φίλε, μανίσιο είναι, ρε φίλε. Εργοστασιακό είναι αυτό. Το ξέρω, αυτό που σου λέω. Δεν δέχονται το εργοστασιακό χαρτί. Ζητάνε 80 ευρώ επιπλέον. Και για 80 ευρώ είναι αυτό το πρόβλημα. Και αυτό τι σημαίνει, ότι υπάρχει κάποια απάτη. Βεβαίως υπάρχει απάτη, γιατί το αυτοκίνητο είναι εργοστασιακό. Ο νόμος λέει μόνο για τροποποιημένα αυτοκίνητα. Από ποιον είναι η απάτη? Από το ίδιο το χταίο. Εγώ τι μπορώ να κάνω τώρα? Να βγάλεις κάτι υπεύθυνο από τον Παλωδήμο και να ζητήσει έρευνα για αυτό το θέμα. Α. Εντάξει, αυτό είναι άλλο. Ναι, γιατί έτσι που το πες. Εντάξει, αυτό είναι άλλο. Σου λέω εγώ το δικό μας το κύριο. Άρα είναι τα βατζιλίκη. Το κταίω, κάτσε ρε φίλε. Άρα λες ότι το κταίω. Τα βατζιλίκη πες. Ζητάει λεφτά. Λες και έχεις κάνει μετατροπή. Περίμενε λίγο γιατί έχουμε ειδικό για τα αυτοκίνητα. Έχουμε ειδικό για τα αυτοκίνητα. Για να βγάλει ένα αυτοκίνητο πινακίδες πρέπει να έχει έγκριση τύπου από την ελληνική κυβέρνηση. Και μετά περνάει τα πάντα μπάι. Τίποτα δεν περνάει πες του. Κάνει λάθος. Να πάρει τηλέφωνο το τέκο. Ρε εσύ, αυτός με τα αυτοκίνητα γεννήθηκε με αυτοκίνητο. Κάνει λάθος πες το να. Καταλαβαίνεις, δεν περνάνε τα εργοστασιακά. Μάλλον σε πιάσανε για μαλάκα και σε πήραν 80 ευρώ. Εγώ αυτό κατάλαβα, άντε γεια. Όχι, το βάλε τσόντα μετά. Τσόντα, για πες. Τσόντα το βάλε. Μετά. Δεν ήτανε μανίσιο. Αχα. Το βάλε και στη Βουλγαρία. Και δεν έχει ελληνικό τιμολόγιο. Στη Βουλγαρία το βάλε και δεν έχει ελληνικό τιμολόγιο. Μα τι μπορεί ρε φίλε. Δεν μπορεί εργοστασιακό το άλλο. Καλά που σέσωσε ο άλλος. Γιατί εγώ ξέρω. Για να βγάλει ένα αυτοκίνητο πινακίδες να εισαχθεί στην Ελλάδα πρέπει να έχει έγκριση τύπου. Κατατίθονται όλα τα χαρτιά, την αντιπροσωπεία, τα πάντα όλα και μετά εκτελονίζεται και βγάζει πινακίδες. Τι μάρτο. Άρα στη Βουλγαρία το έκανε αυτός ο κουρουμπαγλάς. Πάμε επόμενη γραμμή. Για το Μετρόπολης έχει. Μελισανίδη. Ναι. Καλησπέρα από τον παγωμένο τσιμάνα του Καναδά. Καλώς τον Καναδά, καλώς τον Καναδά, καλώς τον Καναδά. Τα σέβη μου στους δύο κυρίους. Ναι. Τα συγχαρητήριά μου για το χτεσινό υπερθέαμα που μας πρόσφερες κύριε Καραπτόπουλε. Χθες, με τον Κουμπόκο. Ο Κουμπόκο είναι ίνθαλμα, είναι αρρώστια, είναι κάτι που... Ο Κουμπόκο είναι ο αδερφός μας, ο φίλος μας, ο άνθρωπός μας. Είναι έννοια. Ο άνθρωπος είναι η ιδέα και οι ιδέες είναι αλεξίσφαιρες κύριε Ραπτό. Έτσι. Φίλε, συγγνώμη λίγο που σε διακόπτω, με τηλεφώνησε ο Στέργιος ο Παλωδήμος, ο οποίος μου είπε ότι πρέπει να έχει ένα δίκαιο κύριος, το οποίο θα το ελέγξει η εταιρεία και θα δει τι γίνεται και αυτό το νταβατζιλίκι. Άρα είχε δίκιο ο άνθρωπος, ο δικός μας είχε άδικο. Ποιος είχε δίκιο τώρα.
Ο ιδιοκτήτης εταιρείας με τηλεφώνησε. Κάτσε ρε, τα βατζιλίκη παίρνουν λεφτά το χτέο. Και μου λέει. Κάτσε, αυτό είναι χοντρό. Ότι θα το ελέγξει η εταιρεία για να δει γιατί τους παίρνουν. Γιατί ναι. Ισχύει ότι είναι πιστοποιημένα και εκεί. Άρα παίρνει τα βατζιλίκη το χτέο, αυτό μας λέει. Εγώ δεν το υιοθετώ, δεν ξέρω. Αυτό μας είπαν τώρα. Από την εταιρεία μου είπε ότι βάζουν το νομικό τμήμα να το ερευνήσουν. Ο ακροατής μας. Ο προηγούμενος που. Ότι πρέπει να έχει γίνει. Τα βατζιλίκη του πήρα ναι, το 80 ευρώ. Ναι. Άρα και ότι θα βάλουν το νομικό τμήμα να ασχοληθεί. Άρα έβγαλε λαβράκι εδώ ο ακροατής. Φίλε, έκανε μια καταγγελία. Άρα δεν ήταν παράνομο από την Βουλγαρία. Εγώ δεν το κατηγόρησα. Εντάξει, εγώ δεν ήξερα τι έλεγε. Πάει τελείως. Πρώτη φορά το άκουσα. Ευχαριστώ πολύ τον Στέργιο, ο οποίος επικοινώνησε κατευθείαν για να μου πει τι συμβαίνει. Τέλος. Και ασχολείται η εταιρεία. Αυτό τι κάνει τη μεγαλύτερη στη Βόρεια Ελλάδα. Εντάξει, τον Καναδά τώρα πάμε. Λέγε, φίλε. Ο κύριος Κόκκινος βάζει χειρόφρενα όπως ο κύριος Μαλάτος στη Μαρμίτα. Στείλτον, στον επόμενο. Γιατί είναι κόκκινες, είπε για χειρόφρενα τώρα, γιατί για αυτοκίνητα δεν μιλάμε τώρα, γιατί τώρα παρεξηγιάσαμε. Γιατί ρε φίλε, εμείς από τα αυτοκίνητα ζούμε. Είναι χορηγή μας. Αν δεν το καταλαβαίνω. Όχι, έβαλες χειρόφρενα, λέει σαν τον Μαλάτο, αυτό είπε. Ναι, εγώ το φίλο τον επιτρέπω να με πάρει, να με βρήσει, να με κάνει, αλλά επειδή δεν καταλαβαίνω ότι από αυτό ζω εγώ, η οικογένεια του απέναντι και ρε, το. Άλλο υπέροχο. Το χειρόφρενο σου αυτό είναι βρισιά. Τελείωσε. Καλύτερα να με λέγει λακαμά. Γιατί με διέκοπε. Πάλι θα τον έκλειε γρήγορα. Όχι. Θα μάλλον μαζί του. Είσαι αψή. Επειδή με το ψωμάκι μα τα έβαλε, γι' αυτό θυμώνω. Τελείωσε. Πάει τελείωσε. Ναι. Επόμενη γραμμή. Έλα, φίλε. Τι γίνεται. Καλά, φίλε. Τι θα γίνει ρε φίλε Καστοριάνε, αρχίσαμε το κλάμα, κλάμα Μάρθα Βούρτση κάθε μέρα, έβδομος είσαι, τι κλαίς, έβδομος, okay. Θα παλέψεις με πανετολικό, Άρη, Πανιόνιο για την πέμπτη θέση, ναι. Τι κλαίς, γιατί κλαίς για τον πρόεδρό σου, ξέρεις που μένει ο πρόεδρός στην Αθήνα, στο Καβούρι μένει, το γνωρίζεις αυτό, στο Καβούρι, τώρα, Κωστά, που μένει, στο Καβούρι, στο Καβούρι. Αληθεύει ότι ο Μελισσανίδης πήγε σε ένα τέτοιο, σε ένα γραφείο μάνατζερ την Black Friday. Και πολλά καβούρια ακόμα. Όχι, την Black Friday, ότι πήγε σε γραφείο μάνατζερ. Κανονικά. Το ακορυδεύεται εσείς ο κουβαρντάδης ο Μελισσανίδη. Κώστα. Ναι. Κοίτα λίγο, να σου πω κάτι. Ο Καστοριανός λίγο εντάξει, τώρα έχει ξεφύγει ο άνθρωπος. Ωραίος είναι, έλα. Ωραίος είναι, αλλά είναι έβδομος εσύ. Εσύ Γρηγόρη. Πάμε να αφιερωμένο για σένα, άκου. Έβδομος. Άκου λίγο, άκου λίγο. Ναι. Που χωρίσαμε εσύ για όλα χθες. Πες που οι πληγές μου είναι ακόμα. Λοιπόν, τραγούδια είναι αυτά. Πάμε σύνδεση με Σκιάδης Παλωδήμος τώρα για να πάρουμε απαντήσεις. Τι τραγούδια είναι. Παρακαλώ. Ναι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Μια διευκρίνηση να κάνουμε. Ναι. Τα αυτοκίνητα ναι. Είναι εργοστασιακά. Ναι. Έχουν έγκριση τύπου κανονικά. Ναι. Απλά αυτό που ζητάει το ΚΤΕΟ είναι βεβαίωση καλής λειτουργίας του συστήματος υδραερίου μετά από τα 2 χρόνια που λειτουργεί το αυτοκίνητο. Δεν ζητάει βεβαίωση για ταξινόμηση ή κάτι άλλο. Α, όπως περνάει κτέο δηλαδή. Δηλαδή αυτό το γοντάρι που Γιώργος είσαι. Ναι, εγώ είμαι. Ναι, αυτό το γοντάρι που επικαλεί το φίλος είναι ταβατζιλίκι ή είναι κάτι άλλο. Καταρχάς δεν είναι γοντάρι. Μπορεί να είναι 50, μπορεί να είναι 60, μπορεί να είναι 30. Ο καθένας ό,τι θέλει ζητάει. Είναι ιδιωτικά τα κτέο. Ναι, ναι, και είναι βεβαίωση καλής λειτουργίας μετά του το δεύτερο χρόνο, μετά δηλαδή την αγορά ότι το σύστημα αυτό έχει καλή συντήρηση και καλή λειτουργία. Άρα Γιώργο είναι μετά το δεύτερο έτος. Έτσι ακριβώς. Και είναι κάθε χρόνο ή κάθε 2 χρόνια. Κάθε 2 χρόνια που περνάνε το ταξί εκταίο υπάρχει και αυτή η βεβαίωση. Όπως περνάνε τα πράγματα. Οπότε δεν υπάρχει, οπότε δεν υπάρχει κάτι μη νόμιμο. Έτσι ακριβώς. Απλά δεν μπορεί να είναι μη νόμιμο κάτι γιατί το αυτοκίνητο εισάγεται έτσι και γράφεται στο πιστοποιητικό ότι είναι διπλού καυσίμου. Μάλιστα. Τέλος. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι να είστε καλά. Διάλειμμα. Βλέπεις για πότε κινητοποιήθηκε η εταιρεία. Βλέπω. Διάλειμμα. Λοιπόν, εδώ είμαστε και συνεχίζουμε παρέα με τα μπαμπάτσικα. Εκεί όπου πας, στην Αγίων Πάντων 28, στο φίλο στο Σάκι και τρως 2 μπαμπάτσικα σάντουιτς με 5 ευρώ κοστάκι μου. Με 5 ευρώ τρως σκάς. Γιατί το μέγεθος μετράει στην Αγίων Πάντων 28 με τηλέφωνο το 2310-51-0045. Το 2310-39 είναι δικά σας. Πάμε στον κόσμο. Ναι. Χαιρετώ τους κατοίκους της Νοτιού Μακεδονίας. Καλώς τώρα.
Εσένα, θύμισέ μου να σε δώσω ένα μπαρντάκι. Άμα σε πετύχω στον δρόμο. Ναι, ναι. Πολύ κόκκινα, ναι. Καλό είναι να το χωνέψετε. Καλό να το χωνέψετε. Λοιπόν. Το χωνέψαμε, φίλε. Θα σε δώσω το παίξι. Αφιβάλλεψε, θα το δώσω. Καλά. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν. Πρόσχε, μη σου ψηρίσω το κινητό και στείλω κανένα μήνυμα από πουθενά όμως. Λοιπόν. Δεν θες να στείλω ένα μήνυμα με μια φωτογραφία. Λοιπόν, επειδή γνωρίζεστε, πάμε παρακάτω. Ναι, ισχύει! Λοιπόν, ισχύει! Δεν ισχύει, δεν ισχύει, αλλά το μέγεθος μετράει και από μέγεθος δεν, οπότε συνεχίζουμε. Ισχύει! Λοιπόν... εγώ δεν είμαι ούτε η βούλα η πλατυπόδα, ούτε ο κτηνίατος. Ας συγκοιώτες, ο κόσμος δεν ξέρω τι γνωρίζεστε. Κάτσε να πει αυτά που λοιπόν, θέλω. Ναι, δεν γνωριζόμαστε λοιπόν, ραδιοφωνικά. Ναι. Άκου λίγο να δεις. Βασικά όχι εσύ Κώστα, ούτε ο Γρηγόρης, ο Καστοριανός. Επειδή ο Καστοριανός... είναι λίγο έτσι προβατοτσομπάνης να πούμε και δεν κοζάρει από καταστάσεις, δεν γνωρίζει. Να του πω το εξής, ότι την Παρασκευή το πρωί στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης πάθηκε η μετοχή της Aegean και αποσύρθηκε. Και υπάρχει ένας λόγος γι' αυτό. Επίσης να ξέρει ότι ο Μελισανίδης τον έφτυσε ήδη δύο φορές και έρχεται και η τρίτη. Επίσης να ξέρει ότι ο Μελισανίδης το μόνο που θέλει να κάνει είναι το γήπεδο και να πάρει την κυριότητα του γήπεδου όπως ο Κόκαλης για 49 χρόνια από τη δικιά του εταιρεία. Το μετά το γνωρίζει. Το μετά. Ναι, το μετά. Το μετά. Με το που θα γίνει το γήπεδο το γνωρίζει. Το μετά. Και δεν θέλω Κώστα να πάω πιο... θα σε μακριά. Διορθώσω και θα σου πω ότι το γήπεδο ανήκει στην ΑΚ 1914, ναι. Όπου δεν υπάρχει... Ακριβώς, όπου δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα, δεν είναι ποινικίαση. Το παίρνει για... Είναι ιδιοκτησία. Πάμε παρακάτω. Το πήρε το έμβια όλο. Ωραία, λοιπόν... Ακόμα χειρότερα. Λοιπόν, δεν θέλω να πάω τόσο μακριά, όμως θέλω να πάω στο μεθαύριο. Και μεθαύριο το πρωί... Ίσως η ΑΕΚ και ο Δημήτρης Μελισανίδης βρεθούν σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Και μιλάω για την UEFA. Δεν θα πω παραπάνω για να μην χαλάσω την έκπληξη, αλλά ελπίζω να δικαιωθώ. Γιατί όταν σηκώνεις πολύ το κεφάλι και απέναντί σου βάζεις τους πάντες, χωρίς να έχεις, γιατί ο Μελισανίδης ούτε επιχειρηματίας είναι, ούτε ποδοσφαιράνθρωπος. Λάθος κάνεις, επιχειρηματίας είναι. Τι είναι? Είναι. Τι είναι? Είναι. Τι είναι? Σοβαρά. Λοιπόν, θα σε φέρω σε επαφή με ανθρώπους από την Λύκεια που το γνωρίζουν 50 χρόνια και θα σου πούνε τι επιχειρηματίας είναι. Γιατί ο επιχειρηματίας δεν είναι. Άλλα είναι καλός ή κακός. Είναι επιχειρηματίας. Δεν είναι. Ούτε αυτό δεν είναι, αγόρι μου. Ούτε αυτό δεν είναι. Πίστεψε με. Ούτε αυτό. Είναι απλά... είναι μια λέξη που δεν μπορώ να την πω στο ραδιόφωνο. Αλλά ας κρατήσει κάτι ο Καστοριανός. Ότι επειδή τους έχει όλους ταϊσμένους ο Τίγρης, όλους, όταν μιλάμε όλους, μιλάμε για όλους. Να του πω κάτι. Υποτίθεται ότι η ΑΕΚ, η διαφορετική κατάσταση, η αντισυστημική, έτσι αλλιώς, ξαφνικά βλέπουμε κάποια πανό, οι μοίρες να σηκωθούν να φύγουν από εδώ, μαζί σου Τίγρη. Μιλάμε δηλαδή για μια κατάσταση γαυροποίησης. Όσο και αν δεν το θέλουν, να το πιστέψουν. Ναι. Έχουν γίνει γαβράκια. Όπως έκανε και ο Κόκαλης κάποτε ό,τι έκανε, το κάνει και αυτός. Σε αντίθεση με τον ΠΑΟΚ, και θα μιλήσω για το παδικό του ΠΑΟΚ τώρα, όπου υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι, ρε παιδί μου, οκ, okay, αλλά υπάρχουν και κάποιοι σύνδεσμοι οι οποίοι αντιστάθηκαν, όχι ίσως στις απειλές, αντιστάθηκαν σε άλλα πράγματα, σε οικονομικά φέλγητρα, που ήταν πολύ πιο ισχυρά. Γιατί είναι μάγκες. Γιατί, να σου πω κάτι και σε ένα Κωστή και σε ένα Γρηγόρη. Ναι. Αναφέρουν ότι οι παοξίδες, μαζί με τους γάβρους, έτσι λένε, ότι οι παοξίδες και οι γάβροι πιο βλάκες οπαδοί, πιο χαμηλής νοημοσύνης, έτσι. Ναι. Στην Ελλάδα. Πες μου ρε εσύ Κώστα κάτι, ποιος είναι ο οπαδός που έχει χαμηλή νοημοσύνη? Είναι αυτός ο οποίος αγαπάει την ομάδα του και όταν η ομάδα του φτάσει σε ένα σημείο το οποίο είναι, ξέρεις, δεν πάει παρακάτω, θα τα κάνει όλα, ξέρεις, όλα ανάποδα και θα κάνει το καλό για την ομάδα του? Ή είναι αυτός ο εξυπνάκιας ο οποίος θα τη ρίξει τη β' εθνική, θα τη ρίξει τη γάμα, θα τη χρεώσει, θα την κάνει και δεν θα ανοίξει μύτη? Πες μου ποιος είναι πιο χαζός, ποιος είναι ο βλάκας. Μιλάς για κίτρινους τώρα. Μιλάω για κίτρινους, μιλάω για μπλε και καταλήγω σου λέω ότι η πιο... Oh. Αγόρι μου, αγόρι μου. Εντάξει, δεν θέλω να τους πιάσω αυτούς. Αυτή είναι τώρα, εντάξει.
Δεν είναι καν ομάδα της πόλης, ανήκουν στην Κατερίνη ακόμα. Εκτός αν μεταφέραν τα δικαιώματά τους στα παιδιά. Θα σου βγάλω τα δοντάκια ένα-ένα που θα πάει. Δεν είναι αυτό απάντηση. Αυτή είναι η απάντηση, κύριε Κόκκινη. Ναι, κύριε μου, θα σου βγάλω τα δοντάκια ένα-ένα. Δεν είναι αυτό απάντηση. Γιατί έχω τον ταλκά μου και έχεις και εσύ τώρα βρεις και πατάς. Μεγάλο ταλκά. Με τη Τζέλσι παίζεις, ρε, και ασχολείσαι με τον Ιακή. Ποιος ασχολείται με τη Τζέλσι. Δεν με νοιάζει καν ούτε για τη Τζέλσι. Δεν με νοιάζει ούτε για το κύπελο. Και πρόσεξε, εγώ θα πάω στη Τζέλσι. Θα πάω. Γιατί εγώ μένω εδώ. Μα αφού μένω εκεί, Κώστα, δεν μένω στην Ελλάδα. Λοιπόν, θα πάω. Είσαι λίγο πιο μακριά, τέλος πάντων. Βλαχοτουρίστα δηλαδή. Σόπα. Εντάξει, είσαι λίγο πιο μακριά. Δεν μου λες, με το μετρό θα πας, με το λεωφορείο ή με το αεροπλάνο. Παίρνω τρενάκι, 20 λεπτά είμαι στο κέντρο και από εκεί σε άλλα 20 λεπτά είμαι στο γήπεδο της Τσέλσι. Δηλαδή δεν έχει σταθμό προς το Στάμο Μπριτζ. Πώς δεν έχει, βρε. Τι σε σύρε. Δεν έχει περπατήσει, δεν έχει περάσει ούτε πάνω με το αεροπλάνο πάνω από το Λονδίνο. Και μιλάτε για Αγγλία δεν έχω έρθει ποτέ, δεν μπορώ να κοροϊδεύω. Τι να πω. Από τις λίγες φορές που είπες ότι δεν έχεις κάνει κάτι, ρε εσύ. Κόψτον. Αφού δεν έχω πάει Αγγλία, τι να πω. Ναι. Ότι πήγα. Μα τέτοιο κοπρόσκυλο είναι. Τέτοιο κοπρόσκυλο. Αν τον ξεδοντιάσω, ρε. Άκουρε. Παίζει με τη Τζέλσι και ασχολείται με τον Άρη, έλα, με τον Ηρακλή, με τον Καστοριανό. Έλα, έλα. Άντρε, βλάχο πάω ξύ τώρα. Με τρία ουίσια και βοηθώ στο Σάρι γίνεσαι εσύ. Εγώ. Oh. Το Σάρι γίνεται βοηθό. Μπράβο, ναι. Επόμενος, ναι. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Δύο ως τρία. Ναι. Καλησπέρα. Ναι. Ναι, γεια σας, παιδιά. Εγώ είμαι. Μάλιστα, εσείς, ναι. Καλησπέρα, λέω. Καλησπέρα. Μελισανίδη, σκοτώνουν τα άλογα όταν γεράσουνε. Σε τι με θύμισε, φίλε μου Κωστή και Γρηγόρη. Για πες. Με θύμισε όταν πριν 20 χρόνια οι Έλληνες είχαν στα χωράφια τους Αλβανούς. Ναι. Και δουλεύαν σαν τα σκυλιά. Ναι. Και όταν ήταν να τους πληρώσουν και φοράζαν την αστυνομία. Τους καταγγέλανε οι Ρουφιάνοι οι Έλληνες, ναι. Ναι. Το ακριβώς με. Και τους εξαγριώρανε μετά και κάνανε. Ναι, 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 ναι. Ρουφιάνοι Έλληνες, ναι, θυμάμαι. Σε ευχαριστούν όλοι οι αεξίδες που κράτησες τον Έλληνα Ζητάν. Το θυμάσαι, τι θυμάσαι αυτή την κουβέντα, Κώστα. Ποιος ήταν ο Έλληνας Ζητάν? Ο Μάνταλος, ήταν ο Καστοριανός. Ναι. Ένα πρωί που είχε πιει νερό από την πηγή, από την Καστοριά. Από την πηγή. Ο Ζητάν ο Έλληνας. Ο πιο μεγάλος τους φόβος, ξέρεις ποιος είναι και δεν κάνουν κριτική. Πες. Ξέρετε. Πες. Ο πιο μεγάλος τους φόβος είναι ότι θα πέσουν στη γάμα εθνική άμα φύγουνε. Γι' αυτό δεν το κάνουν κριτική. Είναι μικρή ομάδα γι' αυτό. Ποιος δεν είναι μικρή ομάδα. Λάβατε, μελισανιδική. Γλύφτες, γλύφτες. Άστο να εκφραστεί. Επόμενος κύριος. Άστο να εκφραστεί. Φοβούνται να του κάνουν κριτική γιατί άμα φύγει πάλι πέσανε. Αυτό χρωστάει, λέει. Δεν χρωστάει, νοικοκύρης είναι, βρε. Δεν χρωστάει. Βρε, άλλο λέει, βρε. Ναι, ναι φίλε, ναι. Έλα, ραπ. Έλα, φίλε. Έλα, έχει γραμμή πριν από το Λεμαίδα. Καλώς την Λεμαίδα. Δεν μου λες. Ναι. Άμα έρθει ο Μήτρογλου, χτυπάμε το πρωτάθλημα. Πού να έρθει. Στον Ολυμπιακό. Όχι. Ρε φίλε, τον είδε στο Μήτρογλου. Τον είδα, δεν βλέπεις ότι σε κάθε αγώνα κάνουν, δημιουργούμε 20 τελικές. Ρε φίλε. Τον Μήτρογλου, τον λατρεύω. Τον είδες πως είναι. Τον είδα, είναι λίγο βαρύς. Ο Βέλιος είναι αυτή τη στιγμή πολύ καλύτερος σε αυτή τη φάση. Ναι, δεν γίνεται να χάνουμε 20 ευκαιρίες σε κάθε αγώνα. Βλέπεις, δεν διαφωνώ, αλλά θες ένα άλλο σεντερφόρ. Έστω, με ένα καλό σεντερφόρ. Εγώ τον Μήτρογλου τον έχω καψούρα. Τώρα όμως δεν είναι καλά. Δεν ξέρω τι φταίει. Ναι. Δεν μίλησα ποτέ με τον άνθρωπο να μου πει, ξέρεις, συμβαίνει αυτό ή εκείνο ή το άλλο. Δεν θέλω να είμαι άδικος. Αλλά σου λέω ότι ο Μήτρογλου όπως είναι, γιατί πρόσεχε. Έχει ένα πουλέν στη Μαρσέη. Το οποίο το στήριξε πάρα πολύ τον καιρό που τον αφισβητούσαν όλοι εκείνοι οι απίθανοι. Ξέρεις ποιον. Τον Δημήτρη Παγιέτ, ακριβώς. Ναι, ναι. Φέτος, ό,τι και να κάνει ο προπονητής, ο Μήτρογλου δείχνει ότι δεν μπορεί. Δεν ξέρω γιατί. Μόνο ο ίδιος μπορεί να μας πει. Και κάτι τελευταίο. Όχι, ναι. Λέγε.
Τι παίζουμε Ρώμα και Γιουβέντους. Φίλε, τα γράφω στην εφημερίδα. Άντε πάλι. Δεν μπαίνω, δεν έχω πρόσβαση, δεν μπορώ να δω. Φίλε, αν η Ρώμα με την Τζέλσι, η Ρώμα, συγγνώμη, με την Ρεάλ, δεν έρθουν εκεί, πρέπει να είναι τα μεγαλύτερα χαϊβάνια του πλανήτη. Περνάνε και οι δύο μαζί, ε. Χέρι με χέρι με τον Καζαφέρι, φίλε. Τη Γιούβε. Τη Γιούβε. Τη Γιούβε, φίλε, δεν είναι σκάβερ. Επειδή είναι, είναι πολύ ανισόρροπη η Βαλένθια και δεν με πάει, εγώ θα ρισκάρω γκολ-γκολ. Άσο και over, πάει. Πιθανόν, αλλά να σου πω κάτι. Εξαρτάται από τα κέφια της Γιούβε. Έχει καλύτερα παιχνίδια να παίξεις. Δεν έχει, δεν έχει, δεν έχει. Τι να δεν βάλεις, έχει. Τον Άγιαξ παίξε... ή τη City. Κοίτα, τον Άγιαξ το πώς το έχεις, τον 1,60. 1,62, ναι. Δεν τα κουμπάς. Λοιπόν. City, 1,40. Δεν τα κουμπάς αυτά τα παιχνίδια, ρε φίλε. Πάρε δύο χ. Πάρε δύο χ από μένα. Πάρε δύο χ από μένα και άμα δεν σκόλα και τρίτο. Τσεσεκά Βικτόρια Πλζέν χ. Άντε. Καλό. Ρώμα Ρεάλ χ. Και Πόρτο Σάλ και χ. Χέρι με τον Καρατζαφέρι. Παίξ το δύο. Σήμερα παίζει Πόρτο. Αύριο ρε. Γιατί είσαι ανυπόμονος και ανήσυχος. Το παίζει 2-3 και όλα τα άλλα έχουν πολύ υψηλό βαθμό επικινδυνότητος. Όπως, όπως πιστεύω ότι αξίζει το ρίσκο ο Άσος της Παρή με τη Λίβερπουλ. Η Λίβερπουλ με απογοητεύει. Και το goal-goal της Μπενφίκα στο 1.88. Εγώ goal-goal θα παίξω άλλο φίλε, το οποίο πληρώνει πάνω από 2.70 στο εξωτερικό. Πάνω από 2.70. Ατλέτικο Μονακό. Το πιασες. Η Μονακό καλό. Είναι αλλού για... Αλλά τα δεύτερα της Μονακό, φίλε, είναι κάτι μαυράκια. Ας χάσει 5-1. Και Ατλέτικο συνηθίζει να τρώει κανένα γκολ στο γήπεδο της. Κατάλαβες. Κάντε να πάμε κανένα ταμείο, έχουμε βαρεθεί τον κουβάρε. Κοίταξε, για μένα το πιο ωραίο γκολ-γκολ, το κόμπο που λέει ο φίλος μου ο Γιώργος ο Μάντζιος, είναι το Tottenham Inter. Τι το παίζει. Αυτό το βλέπω γκολ-γκολ και χι. Γκολ-γκολ και over, λέω εγώ. Και over, ναι. Έγινε, να καλά. Λιγόρι, λέει, αν έρθει χι, Τσεσεκά μπορεί να έρθει άσο η Ρώμα. Μπορεί, όχι, ρε, μπορεί, μπορεί. Όχι, ρε, δεν μπορούν. Δεν μπορούν. Οι Ρώσοι δεν μπορούν. Και χάσαν τα δύο παιχνίδια από, από τη Ρώμα. Γιατί να έρθει άσο. Πάμε προς το τέλος. Η Τσεσεκά έχασε δύο παιχνίδια. Πάμε, πάμε να προλάβουμε. Λέω το φίλο. Ναι. Η Τσεσεκά έχασε και εντός και εκτός από τη Ρώμα. Τελειώσαμε. Πάει. Έλα. Ναι. Ναι, γεια σας, εγώ είμαι. Μάλιστα. Πάλι εσύ. Ποιος πάλι εσύ. Ο νόμος Αλέξανδρος. Όχι βέβαια, είμαι Αλέξανδρος. Φαϊδόνα. Εντάξει ρε φιλαδερφή, σε είπαμε. Από το ψυχικό είμαστε. Έχουμε ίδιες φωνές, τι να κάνουμε. Είναι, μοιάζει. Ναι. Ψυχικό, ναι. Ναι, ψυχικό, σε όλα. Πάντα. Λοιπόν, πες στον Καστοριανό ότι ο Μελισανίδης δεν είναι επιχειρηματίας, γίνεται σφετεριστής επιχειρηματίας και πάει να κάνει την Αγία Σοφιά για να κάνει ένα δικό του μαγαζί και να τα κονομάει από εκεί. Να γίνει επιχειρηματίας. Τέλος. Λοιπόν, ο Κάνε θέλω να φύγει αυτή τη στιγμή. Δεν μ' αρέσει καθόλου, σαν παίκτης. Λοιπόν, ο Σαχόφ το ίδιο, θα τελειώνουμε αυτή την ιστορία. Και κόκκινε πες μας τρία μάτς σήμερα, χι ημίχρονα τελικά να δούμε... Φίλε, τα τελικά ψάχνουμε και θες και ημίχρονα. Δώσε ό,τι θέλεις βρε, δεν σου λέω εγώ στάντα να τα παίξω, εγώ τα παίξω. Σου είπα τα τρία χι. Για με, εγώ θα παίξω σήμερα πολλά λεφτά στο χι της Ρώμης. Να τα παίξω χι ημίχρονα τελικά. Ναι, σου λέω βάλε 1,5 εκατομμύριο ευρώ το λιγότερο. Ναι, καλά, εντάξει. Οκ. Okay. Ευχαριστώ πολύ. Ο Φίντερζε. Αυτός είναι από το ψυχικό. Αν τούτα, ναι. Θέλει να κάνει ψυχικό. Ναι. Σε Ρώμη ψυχικό. Γιατί έχει και άλλο ψυχικό, άγαντος στην Αθήνα. Αυτός έμοιαζε πιο πολύ με σεραϊκό ψυχικό. Ναι. Έλα, ραπ. Ορίστε. Έλα, έχω να σε ακούσω 4 χρόνια, ραπ. Και τι έφταξε για να τον ακούσεις. Ρε κόκκινε, εδώ πάμε για πρωτάθλημα και εσύ μας μιλάς για Champions League. Καλά. Αν μου το απαγορεύεις, συγγνώμη φίλε μου, δεν το ξέρω. Δεν το ξέρω να κάνω φίλε, σου ζητάω συγγνώμη. Έχω 40 λεπτά και περιμένω να μου το σηκώσετε. Το πουλήσω. Εμείς να το σηκώσουμε και τι είμαστε. Νταβατζίδες είμαστε ρε φίλε. Τι μας πέρασες για τη βούλα την πλατιπόδα. Τι είσαι. Κουλός είσαι και θέλεις να σε αυτοικανοποιήσουμε. Είναι και αυτό μια δουλειά. Λέγε ρε φίλε. Ναι. Ήμουνα προχθές στο γήπεδο. Ναι. Έχω 4 χρόνια να πατήσω
στο γήπεδο. Τέσσερα χρόνια έχεις ακούσει εκπομπή. Τέσσερα χρόνια έχεις απαντήσει. Όχι, με σένα να μιλήσω, ακούω συνέχεια. Α. Ναι. Τι ομάδα έχουμε φέτος, ρε φίλε. Τι, ε. Ε. Τι ομάδα έχεις. Πιστεύω 15 βαθμούς μπροστά, με διαφορά. Απ' τη μέση και μπροστά, φίλε, ο Παναθηναϊκός είναι η καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος. Ποιο μπάλα βλέπω από τον Παναθηναϊκό. Τώρα εσύ τι μου λες, δεν ξέρω. Για τον Ουάρντα τι έχεις να μου πεις, θα φύγει. Ουάρντα. Ναι. Βάλ τον μέσα στη Τζέλσι να κάνει ένα γκολ. Χάσε 3-1 με γκολ του Ουάρντα και πούλα τον τα ντερά σου. Και να σου πω για τον Λουτσέσκου. Να μου πεις για τον Λουτσέσκου. Αφού είναι εκτός αποστολής ο Ουάρντα. Κακός. Όχι, δεν είναι εκτός αποστολής. Μανεζάκι εκεί σου δεν πήρε. Λάθος κάνεις. Ξέρεις γιατί πιστεύω ότι ο Λουτσέσκου δεν πάει τον Ουάρντα. Γιατί ρε φίλε. Τι πιντάει. Γιατί ο Άρντα πιστεύω θα ήταν ο ηγέτης του ΠΑΟΚ. Πάμε επόμενη γραμμή. Μου κάνετε κοιλιά την εκπομπή εσείς. Αργείστε. Έλα φίλε. Πάμε πιο γρήγορα. Ναι. Εγώ είμαι. Ναι φίλε εσύ. Αγγλής. Καλώς τον. Λοιπόν βγήκανε πολύ πικραμένοι και έχουν μεγάλο πρόβλημα και με τον πρόεδρο. Σε αυτή την εκπομπή βγαίνουν πικραμένοι. Πικραμένοι. Να τους πεις στους πικραμένους ότι η διαφορά των προέδρων μας είναι ότι ο δικός μας πριν γεννηθεί ήταν ΑΕΚτζής. Και δεν ήταν ούτε ΤΣΣΚΑ Μόσχας, ούτε να πούμε Γαβριακός, ούτε τίποτα. Πάμε ναι. παρακάτω. Ναι. Για τον μεσαίωνα που λέμε ας πούμε τον εργασιακό. Ναι. Είδατε πολλούς σε εργασιακό μεσαίωνα και να εργάζονται, να είναι, να εργάζονται μέσα στα καλύτερα προπονητικά κέντρα και να παίρνουν 700.000 το χρόνο. Α, κοίταξε να δεις. Μπορεί να είναι μια εταιρεία με πολύ ωραία διακόσμηση μέσα κτλ. Πολύ ωραία ναι. διακόσμηση. Ναι. Αυτά τα ελληνικά του μ' αρέσουν. Να έχει μια εταιρεία ένα θαυμάσιο πάρκινγκ απ' έξω, να υπάρχουν πάρα πολύ όμορφες καρέκλες, τραπέζια εσύ πάρα πολύ ωραία, ψηφιδωτά και να μην σε πληρώνει άλλος. Τι αντικάνω κάνω τέτοια. Ρε φίλε, συγγνώμη, συγγνώμη. Ναι. Είσαι εργαζόμενος ή επιχειρηματίας. Επιχειρηματίας. Εντάξει. Η εταιρεία σου, υποθέτω που δεν υπάρχει αυτή η εφορία που υπάρχει σήμερα, υπάρχει μια πιο υγιής εφορία. Ναι. Λοιπόν, μιλάμε, διπλασιάζει το τζίρο της. Ναι. Δεν πρέπει να δώσεις ευθύσεις. Βεβαίως. Αυτός γιατί δεν δίνει. Σε ποιον να δώσει και πες μου ποιος αξίζει για να δώσει. Παλικάρι μου, εγώ δεν είμαι ούτε ναι, manager των παικτών. Αυτό τι σημαίνει. Ούτε δάξιολο. Αυτό σημαίνει ότι η ομάδα είναι δικιά μου. Εγώ είμαι ο ηγέτης. Να μερικά παραδείγματα. Ναι. Εντάξει, εγώ είχα πριν μερικά χρόνια το Τσιάρτα που έπαιρνε 100 εκατομμύρια, δηλαδή 300.000 τώρα. Και έχω το ταγάρι το Μάνταλο που μόνο από τη Ξάνθη το πήρα 600 και θέλει ταγάρι. Να το πει. Ταγάρι. Ναι. Ταγάρι, τι είναι. Έγινε ταγάρι. Γιατί, πότε ήταν παίκτης. Ο Μπεκεμπάουερ της ΑΕΚ έγινε ταγάρι. Ναι. Ο Ζινεντίν Ζιντάν. Ναι. Ποιος ο Μάρου Λοπράν. Ναι. Είχαμε το Σαβέρσκι, είχαμε το Τσιάρτα που κολλάει ο Μάρου. Δεν διαφωνώ. Θυμήσου τι γραφότανε. Γιατί. Να σου πω κάτι. Γραφιστοί υπάρχουν πάντοτε. Έτσι. Εμείς οι δύο, όταν έρχεται κάτι Θεσσαλονίκη, το λέμε. Ότι αυτό είναι ό,τι να είναι. Εκεί κάτω. Εκεί κάτω μάλλον που είσαι. Έλα, δεν τολμάτε να τα πείτε. Ποιο να πούμε, ποια να πούμε. Ρε εσύ να σου πω κάτι, εσύ θα έδινες υπάλληλό σου που σου κάνει δουλειά, ξέρω εγώ μέχρι το 3 να τον πληρώνεις γιατί σου κάνει δουλειά μέχρι το 10. Θα τρελαθούμε τελείως. Φυσικά και όχι. Τότε γιατί να δώσει δηλαδή όταν τους δίνει 700.000 το χρόνο και τον έχει στο καλύτερο γήπεδο της χώρας. Φίλε, αν υπάλληλος του 3 με πήρε πρωτάθλημα, τον διώχνω ναι. παίρνω και παίρνω υπάλληλο του 6. Εσύ τι πιστεύεις ότι μου το πήρε ο Μάνταλος στο πρωτάθλημα ή ο Μελισσανίδης. Α, εκεί καταλήγουμε. Γιατί το γυρίζεις, ρε φίλε. Όχι, όχι, γιατί. Μου έκανε μια ερώτηση, ένα-ένα. Ναι. Ο υπάλληλος του 3, γιατί να παραμείνει και να μην φύγει. Να φύγει, αγόρι μου, που θα βρει καλύτερα. Πού θα πάει. Και γιατί να μην πάρει έναν του 6. Πρώτο ερώτημα, και γιατί να μην πάρει έναν του 6. Και δεύτερο ερώτημα, αφού πιστεύει ότι το πήρε μόνος του, γιατί του δίνει έστω και αυτά τα 3. Είδαμε και το Βράνιες που έφυγε που πήγε. Δεν με απαντάς. Δεν είναι έντιμη η απάντηση. Αυτό που λέει τώρα ο ΑΕΚτζής, τελειώσαμε. Εσύ πιστεύεις το πήρε ο Μελισσανίδης, όχι ναι, οι παίκτες. Φυσικά. Άρα δικαιώνουν τους παοξίδες που κλαίνε και λένε ότι το πήρε χάρτινα. Άρα αποδέχονται το ρόλο του χάρτινου πρωταθλητή. Του κλέφτη. Ναι. Ναι. Πάμε τελευταίος. Προλαβαίνουμε. Προλαβαίνουμε, μάλιστα. Ναι. Γεια σας κύριε. Νάτος. Λοιπόν, Γρηγόρη. Ναι. Έκπληξη θα ήταν να κέρδιζε η ΑΕΚ. Γιατί τα 3 προηγούμενα χρόνια στο Αγρίνιο έχει 2 ήττες, μια ισοπαλία. Εντάξει. Κύριε Κώστα, ένα μικρό σχόλιο γιατί ο χρόνος είναι αμήλικτος. Αμήλικτος. Ναι, ναι. Ναι. Δεν έχω σε καμία εκτίμηση προπονητική τον κύριο Δέλα.
όπως και ο συνεργάτης μου. Εγώ σου λέω τα προηγούμενα χρόνια, μισό λεπτό, χρόνια τα αποτελέσματα. Η αμυντική του αφέλεια είναι τρομακτική. Ήταν τουλάχιστον. Εγώ σου λέω τι έκανε τα προηγούμενα χρόνια. Δεν παίζει. Δεν συνειδητοποιώ ότι εσύ είσαι μια ζωή. Αλλά τα τελευταία 60 χρόνια που διαρκεί η αλφα-εθνική, ο ΠΑΟΚ, η ΑΕΚ τον πέρασε στα 50 χρόνια. Και αυτή τη στιγμή είναι 7η. Αλλά στο τέλος θα δούμε τι θα είναι. Δηλαδή υπενήσεσαι. Υπενήσεσαι ότι η ΑΕΚ θα περάσει στον ΠΑΟΚ. Όχι. Όχι. Αλλά σου λέω, επί 50 χρόνια είναι από κάτω. Στα 60. Φρέσκα κουλούρια, άστα τώρα. Βράσα τα κουλούρια, με μένα μιλάς τώρα. Με σένα μιλάω και εσύ κάποτε είχες γκόμενα την πριζή του Παρτό. Τώρα τι γίνεται. Ας πάρουν πρώτα το πρωτάθλημα και μετά μιλάνε. Βρε κάποτε είχες γκόμενα την πριζή του Παρτό. Τώρα πια έχεις. Θέλεις να το καταλάβεις αυτό. Στο τέλος κάνουμε ταμείο. Δεν μπορούν οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν 7η, 8η, 1η, 10η. Δεν μου λες, άκουσες, άκου να δεις. Στη δεκαετία του 60 τους δώσαμε παιχνίδι για να μην πέσουνε. Δεν έχουν δικαίωμα να μιλάνε. Πότε έγινε αυτό, με ενδιαφέρει αυτό. Πότε τους δώσατε παιχνίδια. Δεκαετία του 60. Πότε, ημερομηνία. 12η. Ονόματα και διευθύνσεις θέλω. Πότε, ονόματα, διευθύνσεις, ημερομηνία, σκορ. Θα πρέπει να ανατρέξω τώρα. Να ανατρέξεις. Αυτό μου είναι πολύτιμο. Χαιρετώ. Και εμείς χαιρετούμε. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Το ξέρεις αυτό. Έδωσε, ήταν η ΑΕΚ πονόψυχη με τον ΠΑΟΚ. Δεν νομίζω. Είναι παραμύθια του κυρίου Κώστα. Δεν έγινε κάτι τέτοιο. Μήπως είναι αγανακτισμένος και γι' αυτό λέει. Όχι, αυτό δεν είναι. Τουλάχιστον δεν το θυμάμαι εγώ. Δεν το θυμάσαι. Γιατί ζούσε τη δεκαετία του 60. Εσύ όταν γεννήθηκε ο Χριστός ζούσες. Για το παιχνίδι αυτό. Εσύ γιατί πιστεύεις. Δηλαδή έχεις μία αδόκιμη σύγκριση. Όταν ο Μεγαλέξανδρος σκότωνε τον κόσμο, ίσου γεννημένος. Δεν σκότωνε, φίλε. Τι έκανε. Έρωτα τους έκανε. Γιατί όλοι τον υμνούνε. Και το Χίτλερ υμνούνε, τι πάνε να πιω. Τον υμνούνε. Γιατί δεν έχει. Σφάτζικες και τέτοια. Συγκρίνεις. Γιατί. Δεν σκοτώναν και οι δύο. Τι συγκρίνεις. Είσαι αλλού. Εγώ είμαι αλλού. Η Μαρίνα Μπίκουνε για εδώ. Θα μας πει δελτίο ειδήσεων. Αμέσως μετά τρίτο ημίχρονο με Τάνια Δήμου, Κώστα Γιαλαμά και το φίλο σου. Το Δημήτρη Καναλάκη. Ναι, που δεν το μιλάς τόσα χρόνια. Δεν το βαράω.